Θέλω να σε ρωτήσω, γιατί την ώρα που μπήκαμε εδώ μέσα είπες τη λέξη. Πώς λειτουργεί? Το κάνει τάκ, όπως τα κουμπάς. Δηλαδή αν πας κοντά, cardboard, αν πας κοντά αυτό ενεργοποιείται και μας δίνει την αίσθηση ότι επικοινωνούμε μαζί σου. Συνέχισε. Ευχαριστούμε. Μου κάνει εντύπωση να ανάβει ο φακός, Ο φακός οπότε ανάβει πάντα. Άναψε! Τώρα άναψε ρε παιδιά, είναι δυνατόν. Είσαι τσιμεντωμένος σε κανένα τοίχο. Στην εκκλησία. Μπάτζεις! Όλα σούγα! Δεν είσαι ανθρώπινη ψυχή, σωστά. Όχι, εδώ πέρα έχουμε. Θα σου δώσω δικό μου. Και εσύ, πέτω. Να σου πω, φαντάζομαι θα κάνεις ρετούς, Με το φίλτρο, ξέρεις εσύ. Είναι η πρώτη σε έρευνα και θέλω να κάνω ρετούς. Κανόνι μου, Οπότε καταλαβαίνετε τους συνδυασμούς μου. Θέλετε μυστικά. κανόνας 413 Θα της τα ακούσω μετά ομάδας το ηχείο. Hunger Night. Θα με πει ο Νίκος. Δεν παίρνουμε γυναίκες μαζί. Λοιπόν, Και σόργελα. ναι, είμαστε και στο Ορκυλά. Όχι εσύ. Αυτή και οι δύο, η μπανάλ. Μπανάλ. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, ένα καινούργιο επεισοδιάκι. Είμαστε εδώ στο Σούνιο. Εκεί πιο δίπλα από εκεί που είχαμε πάει το ξενοδοχείο του Σουνίου που λέγαμε. Είναι ένα σημείο το οποίο έχει κάτι καταλημμένα σπιτάκια που ήταν εκεί, τι ήταν, μεταλλουρήχοι. Μάλλον, ναι. Δεν ξέρω. Πρέπει να ήταν μεταλλουρήχοι εδώ πέρα. Και μένανε, ωραίος δεν έχεις ιδέα, το ξέρουμε, που μένανε οι εργάτες προφανώς. Δεν ξέρουμε πολλές πληροφορίες για την τοποθεσία. Ένας μικρός οικισμός. Ένας μικρός οικισμός, εδώ είναι και η εκκλησία του Αγίου Ιωάννη του Πρόδρομου. Βανδαλισμένη, σκαμμένη, δεν λειτουργεί εννοείται. Δεν κάνουμε έρευνες σε εκκλησίες και νεκροταφεία τα οποία είναι ενεργά, το έχουμε πει. Σε εγκαταλειμμένα, μπορεί να κάνουμε, έχουμε κάνει κάποια, θα κάνουμε και εδώ, δεν θα δώσουμε τόσο focus μέσα βέβαια. Λίγο μέσα, λίγο έξω και από την κάτω πλευρά στα σπιτάκια. Είμαστε αυτοί που βλέπετε. Με σειρά είναι η Μουτσούνα αυτή που παίζει τα gaming στο Hunger Night, αλλά τελικά αποφάσισε να έρχεται για ερευνητής. Έτσι. Ναι, Άλλαξε καριέρα. τα αφήνουμε ξαφνικά πίσω το game, ναι. Ο Χρήστος το ξέρετε, τι? Δεν βγαίνει, ναι. Ο Χρήστος ερευνητής, εδώ, ο μέγας ερευνητής, δεν είναι ερευνητής. Ο μέγας ερευνητής, το ξέρετε όλοι, είναι ο μέγας ερευνητής. Έχουμε ένα από τις 8 η ώρα και ήρθε με το σκούτερ του 10 παρά. Παιδιά ήρθα. Όχι, απέλωσε τη θάλασσα, είπες κάτι. Το αεράκι, η μουσική. Του έκανε άνεμο στα μαλλιά. Ούτε μικρόφωνο πέτου δεν έχει. Λοιπόν, Τώρα, σε βράγκοδος ήρθε. Στέλιος. Νίκος. Κατερίνα και καινούργια Μουτσούνα εδώ πέρα η Ξανθιά αυτή, η Διονυσία. Παρεμπιπτόντως η Κατερίνα, για να το πω, δεν θα έρχεται στις έρευνες σαν ψυχική ενδιάμεσος, σαν psychic medium. Θα έρχεται σαν ερευνήτρια. Ναι. Απλά σε κάποιες στιγμές που μπορεί να χρειαστεί τη συμβουλή, να μας δώσει τη συμβουλή της για κάτι που γίνεται, θα μας την πει off the record
Γιατί το να φέρουμε έναν psychic μαζί μας, να πραγματοποιούμε έρευνες, γιατί ερευνούμε κάτι, και ο psychic σου πει νιώθω, βλέπω αυτό και αυτό, είναι μια αυθυποβολή που σε κατευθύνει και μετά όλη η ομάδα πηγαίνει προς τα εκεί. Σαν ερευνήτρια βοηθάει τους πάντες και αν νιώσει κάτι το κρατάει για εκείνη, μπορεί να το πει off the record σαν tip ή μπορεί να κάνει ερωτήσεις βάσει αυτού που νιώθει. Ακριβώς. Και να μην καταλάβουμε εμείς τι εννοεί. Ωραία, απλά το αναφέρω για να το ξέρει ο κόσμος. Ναι, για να μην είναι καθοδηγημένη. Δεν είναι ο τίτλος μου απλά psychic medium, έτσι. Είμαι και ερευνήτρια του παραφυσικού. Ναι. Δηλαδή δεν θέλω να μπαίνουν ταμπέλες. Αυτό, ερευνήτρια του παραφυσικού. Εντάξει, εμείς είμαστε psychic small, όπως είναι medium εσύ. Εγώ είμαι medium. Λοιπόν, ναι. Αυτά, ναι, εντάξει, ξεκινάμε. Ναι, αυτά τα είπαμε γιατί μας βλέπουν από κάτω και περνάνε έτσι. Με φώτα, γεια σας. Πάμε. Γυρνάμε έργο. Λοιπόν, έχουμε έρθει στο πρώτο σημείο, το είδατε πριν σε εικόνα. Αυτό εδώ πέρα είναι το πρώτο σπιτάκι που θεωρήσαμε, νιώσαμε ότι εδώ πρέπει να ξεκινήσουμε. Θα δείξει την πορεία. Θα πάμε να κάνουμε την καθιερωμένη μας καθοδήγηση. Να μεηθούν και οι δύο καινούργοι, ο Ραφαήλ και η Διονυσία. Θέλω να χαλαρώσετε πάρα πολύ, να σταματήσουμε τις συζητήσεις όλες. Όσοι μπορείτε να κατεβάσετε σιγά σιγά το κεφάλι, να κλείσετε τα μάτια, πάρτε βαθιές ανάσες, επικεντρωθείτε λίγο στην αναπνοή σας. Μέσα έξω, μέσα έξω. Θέλω με το μυαλό σας να αφαιρέσετε οποιαδήποτε ακουστική παρηδολία, εξωτερική ήχη, να φύγουν από το μυαλό σας. Να επικεντρωθείτε δηλαδή στο σημείο που βρισκόμαστε. Και όσο χαλαρώνετε, αυτά που θα σας λέω, θα θέλω να τα κάνετε εικόνα στο μυαλό σας, σαν να βλέπετε ταινία και να πρωταγωνιστείτε εσείς. Όπως θα σας καθοδηγώ, αυτά θα φαντάζεστε. Για να γίνει όμως αυτό, θα πρέπει να νιώσετε πλήρως χαλαροί. Και για να γίνει αυτό, θα πρέπει να αφαιρέσετε βάρος. Για να αφαιρέσετε βάρος, θα πρέπει να σκεφτείτε σιγά σιγά
τον κορμό σας, το σώμα σας. Από πάνω προς τα κάτω. Από το μέτωπο να κατεβαίνετε σιγά σιγά προς το στήθος. Όσο κατεβαίνετε θα νιώθετε ότι φεύγει βάρος, σαν να αιωρείστε. Στους ώμους σας, σιγά σιγά στα χέρια, στους αγκώνες, στα δάχτυλα, στη μέση σας. Κατεβαίνετε σιγά σιγά στα γόνατα. Κάτω στο πέλμα, στα δάχτυλα, να τα αισθανθείτε. Κάποιοι μπορεί να νιώσετε ότι αιωρείστε. Κάποιοι μπορεί να νιώθετε ότι είσαστε μέσα στη θάλασσα, σε νερό. Απλά να μην έχετε βάρος. Αφού χαλαρώσετε λοιπόν, θέλω να φέρετε στο μυαλό σας σε εικόνες όλη την τοποθεσία, τα σπιτάκια που είδατε, το εκκλησάκι πάνω, τη διαδρομή, το χωματόδρομο, τις πέτρες, τα επικίνδυνα σημεία που έχει, τις καλοσιές. Ο καθένας όπως θέλει μπορεί να το φανταστεί, να το φέρει στο μυαλό του σε εικόνα. Αφού μπορέσετε και τα φανταστείτε, θέλω να βάλετε στο μυαλό σας την εικόνα ότι σηκώνεστε από το σκαμπό που κάθεστε. Ο καθένας είναι μόνος του. Περπατάει σε ένα σκοτάδι και κατευθύνεται σε οποιοδήποτε σημείο του άρεσε πριν, του κέντρισε το ενδιαφέρον. Έχει πολλούς χώρους, είδατε πάρα πολλούς χώρους. Διαλέγετε που θέλετε να πάτε. Και αφού λοιπόν φαντάζεστε ότι περπατάτε σε αυτούς τους χώρους και κατευθύνεστε προς τα εκεί, το βλέπετε μπροστά σας, θέλω να μπείτε μέσα ή αν είστε ήδη μέσα, θέλω να κοιτάξετε γύρω το χώρο καλά στο μυαλό σας, με λεπτομέρεια. Θέλω να βάλετε φως στην εικόνα σας. Θέλω να δημιουργήσετε στη φαντασία σας ότι είναι φωτεινό το μέρος και όχι σκοτεινό. Αφού το φανταστείτε καλά, θέλω να δημιουργήσετε με το μυαλό σας κάποιες ενέργειες, κάποιες ψυχές ότι βρίσκονται στον χώρο. Όσες θεωρεί ο καθένας. 1, 5, 100, όσες θέλει. Δημιουργήστε τις και πηγαίνετε κοντά και διαλέχτε μία από αυτές τις ενέργειες, τις ψυχές και κάντε μία ερώτηση, 2 ερωτήσεις, ό,τι θέλετε εσείς, για την τοποθεσία εδώ, αν γνωρίζουν κάτι. Αν μπορούν να σας πούνε κάτι. Φανταστείτε την ερώτηση, φανταστείτε και την απάντηση. Πρέπει να νιώθετε όμως αγνά και όμορφα. Μπορείτε να κάνετε μέχρι και συζήτηση. Μπορείτε να κάνετε και άλλες ερωτήσεις. Μπορείτε, αν θέλετε, να επιβεβαιώσετε την απάντηση ρωτώντας κάποια άλλη ψυχή, κάποια άλλη ενέργεια, δίπλα σας, πίσω σας, κοντά σας. Δεν χρειάζεται να έχει πρόσωπο αυτή η ενέργεια. Φανταστείτε σαν φως.
Όποιος ένιωσε ότι πήρε απάντηση, θέλω να πει ένα ευχαριστώ και να γυρίσει σιγά σιγά προς το σημείο που σηκώθηκε, προς τη βάση του. Καθώς πηγαίνει στο σημείο βέβαια, δεν θέλω να νιώθει ότι κάτι το ακολουθάει, θέλω να νιώθει όμορφα, χαρούμενα. Θέλω να καθίσετε πάλι στα σκαμπό, αναπαυτικά, χαλαροί, και αφού νιώσετε ότι κάθεστε πάλι στο σκαμπό, θα ήθελα να ρωτήσετε αν από αυτές τις ενέργειες, τις ψυχές που μιλήσατε, αν καταφέρετε να μιλήσετε, θέλει να έρθει κάποια προς το μέρος μας και να μας κάνει παρέα στην έρευνα, αν μπορεί να μας βοηθήσει. Αν θα θέλει να επικοινωνήσει με εμάς. Δεν χρειάζεται κάποια απάντηση να πάρετε, απλά καλείτε. Και αφού επικεντρωθείτε πάλι στην αναπνοή σας, θέλω να πάρετε μια βαθιά ανάσα και να θυμηθείτε όλη τη διαδικασία και επίσης την απάντηση που πήρατε, αν την πήρατε. Δεν υπάρχει ανάγκη να έχετε πάρει απάντηση. Δεν είναι απαραίτητο. Και αφού λοιπόν χαλαρώσατε, θα σηκώσετε το κεφάλι, να ανοίξετε τα μάτια με πολλή ηρεμία και θα έρθω και σε όποιο άτομο αναφερθώ, θέλω να μου πει σε ποιο σημείο πήγε, τι ένιωσε, τι είδε, τι ρώτησε και τι απάντηση ενδεχομένως πήρε. Και θα ξεκινήσω σιγά σιγά με τον Στέλιο. Στέλιο. Λοιπόν, μεταφέρθηκα στα διπλανά κτίρια που έχουμε, δεξιά μας όπως κάθομαι αυτή τη στιγμή, πιο έξω όμως, όχι μέσα στα κτίρια αυτά. Υπάρχει ένα μικρό βάθρο, κατά κάποιο τρόπο, τσιμεντένιο, αυτή τη στιγμή είναι σπασμένο, το οποίο όταν έφτασα εκεί, είδα μπροστά μου 6 ανθρώπους. Δεν ξέρω αν ήμουν ο 7ος. Και θα σου εξηγήσω μετά το γιατί το λέω αυτό. Δεν έχω ονόματα, οι ηλικίες τους σαν να λέμε 40'ριδες πλάς, σίγουρα. Το χαρακτηριστικό είναι ότι οι 2 φοράγανε καπέλο σαν το δικό μου, αλλά με πιο μεγάλο γύσο. Το γύρω-γύρω το γύσο. Τα παλιά, τα εργατικά. Μπράβο, κάπως έτσι. Όλοι τους και μάλλον και εγώ φόραγα μαύρη στολή, χωρίς διακριτικά, αλλά υποτύπου πουκάμισο και παντελόνι εργασίας, όπως τα λέμε, αυτά τα παντελόνια που τις πλάνες στις τσέπες. Μαύρο χρώματος, δεν υπήρχαν διακριτικά καθόλου. Υπήρχε μία αναστάτωση στο σημείο αυτό, γιατί ο ένας κοίταξε μέσα εκεί στην τρύπα, αν είναι και έχουμε πιο μετά πλάνο, μπορείς να το δείξεις, ο οποίος αυτός που έσκυψε και είδε τέλος πάντων έφυγε γρήγορα προς τη μεριά που είμαστε εμείς τώρα και καθόμαστε. Έπιασα 2 κουβέντες. Ο απέναντί μου, ο διπλανός μου, γυρνάει και λέει, σαν γενικά στο σύνολο των ανθρώπων, πώς θα το καλύψουμε, και ο άλλος που ήταν απέναντί μου και μας κοίταγε γύρισε και είπε, όπως προλάβουμε ή όσο προλάβουμε.
Σταμάτησα εκεί, δεν μπορούσα να έχω κάποια άλλη πληροφορία, κάτι οτιδήποτε. Στην επιστροφή μου για εδώ, για τη θέση μου, δεν με ακολούθησε κάτι, δεν είχα τέτοια αίσθηση. Το μόνο συναίσθημα το οποίο είχα ήταν ότι γενικά ήμουνα σε μια πολύ άβολη κατάσταση. Γι' αυτό σου λέω ότι ενδέχεται να ήμουν το 7ο άτομο. Okay. Δεν έχω ονόματα, δεν έχω εποχή, δεν έχω κάτι άλλο. Αυτές, ό,τι πληροφορίες ήταν αυτές. Ωραία. Χρήστο. Στο μέρος που πήγα ήταν η εκκλησία. Βασικά από την αρχή που μας έκανε την καθοδήγηση υπήρχε ένα άτομο έξω. Μισό λεπτάκι. Κρατά λίγο εδώ το στράδο, δεν μας παρακαλώ. Μισό λεπτό. Συγγνώμη. Κρατήσεις χαλαρός, δεν πηγαίνετε εδώ σε αυτό. Εντάξει, τίποτα. Θα σας εξηγήσω μετά στο διάλογο. Δεν είχατε κάτι. Πάμε. Ξαναπάρω το λεπτά, παρακαλώ, τι είδες. Εγώ είδα κάτι που πέρνασα, γι' αυτό. Το είδα και εγώ στην κάμερα, γι' αυτό πήγα εκεί. Για πες να σου. Από την αρχή που έκανες την καθοδήγηση υπήρχε ένα άτομο έξω και μας κοίταγε. Στο μυαλό μου είχα φτιάξει ένα γκρίζο πέπλο της περιοχής με γκρίζο φόντο, όχι σκοτάδι που είμαστε εδώ πέρα. Όταν μας είπες να πάμε στο μέρος, σε όποιο μέρος θέλουμε εμείς, εγώ πήγα πάνω στην εκκλησία, όπως είναι αυτή τη στιγμή η καρέκλα εκεί στη μέση, και καθόταν το άτομο που ήταν έξω και μας παρακολουθούσε. Όταν είπες να φανταστούμε αυτό το μέρος φωτεινό, η εκκλησία πήρε ζωή. Κυριά, φωτεινή. Ναι, εσύ έδωσες. Εγώ έδωσα. Δεν ξέρω άμα έδωσα εγώ, δηλαδή κατευθείαν πήρε ζωή. Πολύ φως η εκκλησία. Κυριά σαν να είσαι το βράδυ της Ανάστασης, δηλαδή ένα πάρα πολύ ωραίο συναίσθημα. Αλλά ήταν μόνος του, δεν υπήρχε κανείς άλλος εκεί μέσα. Okay. Ήτανε καθιστός, δεν μου έδωσε σημασία, κοιτούσε μπροστά, στην καρέκλα εκεί στη μέση. Αυτό που τον ρώτησα είναι πού βρισκόμαστε. Μου απάντησε στο σπίτι μου. Του λέω, είσαι μόνος σου εδώ πέρα? Μου απάντησε ναι. Η οικογένειά σου, η δική σου? Μου λέει, είμαι μόνος μου. Δεν μου έδωσε κάποια σημασία, δεν ήταν focus εκεί που ήταν, δεν ξέρω, κοιτούσε μπροστά. Όταν είπες να γυρίσουμε, εγώ άργησα να γυρίσω. Καθίσατε όλοι εσείς πρώτα κάτω και εγώ ήμουν πάνω ακόμα στην εκκλησία. Γύρισα τελευταίος. Η εκκλησία έχει ακόμα φώτα, δηλαδή όσο γύρναγα πίσω για να καθίσω, η εκκλησία ήταν ακόμα φωτεινή. Όταν κάθισα, του είπα, άμα θέλεις να έρθεις να μας πεις την ιστορία σου και να μου κάνεις παρέα και να σου κάνω παρέα. Αυτό. Okay. Διονυσία. Sorry. Ζήσου. Ναι ρε. Σκέφτομαι. Εκεί με το πράγμα. Έκανας δεξιά τώρα και ήταν σκέφτομαι. Όχι, αυτό που πέρασε πριν ήταν άσπρο. Ναι, αυτό το άσπρο. Ναι, άστο εδώ κι εγώ. Πες Διονυσία. Ναι. Εγώ στην αρχή
όταν μας ζήτησες να πάμε όπου θέλουμε, να κινηθούμε ως οποιαδήποτε κατεύθυνση, το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα είναι να πάω προς την εκκλησία. Δηλαδή ήταν το πρώτο μέρος που μου δημιούργησε έτσι την περιέργεια. Καθώς όμως περιπλανήθηκα πρώτα στα κάτω σημεία εδώ και ανέβηκα προς την εκκλησία, αισθάνθηκα ότι για κάποιο λόγο δεν χρειάζεται να είμαι εκεί. Οπότε δεν πήγα μέχρι μέσα, έφτασα μέχρι εκεί που είναι ο Σταυρός, ξαναγύρισα πίσω, ήρθα προς το μέρος που είμαστε τώρα. Είναι αριστερά μας, είναι το σημείο με ένα παράθυρο που έχει και ένα γκράφιτι, μια γάτα η οποία κοιτάει προς τα δεξιά. Καθώς έφτασα εκεί και λέγοντας εσύ ότι μπορούμε να φανταστούμε ένα μέρος πολύ φωτεινό και πολύ χαρούμενο, εγώ αισθάνθηκα μια καλή ενέργεια. Δηλαδή, αισθάνθηκα ότι εκτός ότι ήταν πολύ όμορφο και πολύ περιποιημένο και πολύ φωτεινό, αισθάνθηκα ότι ήταν μια κοπέλα η οποία στα δικά μου μάτια ήταν, ας πούμε, δεν μπορούσα να δω το πρόσωπο καθαρά, αλλά ήταν έτσι, φόραγε λευκά ή ήταν κάτι λευκό, δεν ξέρω, μαύρα μαλλιά και ήταν πολύ καλή μαζί μου, δηλαδή ένιωθα καλή ενέργεια, καλό vibe. Όταν μας ρώτησες αν ξέρει κάτι ή αν μπορεί να μας βοηθήσει, ήταν δεχτική, δηλαδή θέλει, δεν ένιωσα ότι εάν βοηθήσει θα έχει κάποιο πρόβλημα από κάτι άλλο. Όπως και όταν τη ρώτησα γιατί είναι εδώ, δεν μου απάντησε ακριβώς το λόγο, αλλά μου είπε ότι ζούσα εδώ, έβλεπα τη θέα εδώ, μου άρεσε να ζω εδώ. Είναι ένα όμορφο μέρος, ακόμα και τώρα είναι ένα όμορφο μέρος για εκείνη. Δεν είναι κάτι κακό, δεν είναι παγιδευμένη. Είναι σαν η αριστερή πλευρά, ας πούμε, από εδώ να είναι κάτι όχι τόσο αρνητικό. Εγώ το ένιωσα πολύ καλά. Όταν μας ζήτησες να φύγουμε από εκεί, δεν αισθάνθηκα ότι με ακολούθησε κάτι, αλλά καθώς μας ζήτησες να γυρίσουμε στη θέση μας, ένιωσα ότι είναι αριστερά μου, δηλαδή ένιωθα πολύ έντονα την ενέργεια, αλλά δεν ένιωθα κάτι κακό. Ναι. Αυτό έζησα εγώ. Οκ, το κρατάς. Καταρίνα. Λοιπόν, τα ακούω τώρα όλα αυτά, θα πω και εγώ τα δικά μου. Εγώ όταν είπες να φύγουμε και να πάμε, πήγα στο... Εκκλησάκι. Όχι στο εκκλησάκι, στο σπίτι εδώ πέρα πάνω. Okay. Έτσι, σε αυτό το σπίτι εδώ, συγγνώμη. Και βγαίνει ένας άντρας με ένα μπουκάμισο, με τυράντες, με ένα παντελόνι καφέ, ήταν σαν εργατικό. Και το όνομά του είναι Παπαθεοχάρης, είναι το επώνυμο, αυτό μου είπε. Και μου είπε ή Γιώργος ή Γεράσιμος Παπαθεοχάρης, το λέω και να τριχιάζω. Okay. Είχε μαχαιριά και χτύπημα στο κεφάλι. Αυτός ο άνθρωπος υπάρχει περίπτωση να έχει τσιμεντωθεί εδώ μέσα. Ο επιστάτης το ξέρει. Παιδιά, αυτή τη στιγμή έχει τριχιάσει όλο το σώμα. Ο επιστάτης το ξέρει, ο επιστάτης έμενε εδώ πέρα. Εν τω μεταξύ βλέπω και μια κοπελίτσα με μαύρα μαλλιά, κράταγε ένα μωρό στην αγκαλιά της και πήγαινε φαγητό. Και βγαίνει και ο παπάς εκείνη την ώρα μέσα από την εκκλησία και χτυπάει τις καμπάνες, ο Παπαγιάννης, και χτυπάει τις καμπάνες, ένας χοντρούλης ήτανε με βιενάδα και χτυπάει τις καμπάνες εκείνη την ώρα. Εν τω μεταξύ πήγαινα από το ένα μέρος, δεν μπορούσα να κάτσω σε ένα μέρος, έφευγα από εκεί, ερχόμουν εδώ, πήγαινα στην εκκλησία. Έλεπα την κοπέλα να διασχίζει με το μωρό στην αγκαλιά να πηγαίνει φαγητό. Την ώρα που μας ήρθαμε πολύ ζόρι πίσω. Όταν λέμε πολύ ζόρι, με πολύ ζόρι. Εν τω μεταξύ, όταν άνοιξα τα μάτια μου και κοίταξα την Διονυσία, η μισή της πλευρά ήταν με μαύρα μαλλιά. Αυτά. Λοιπόν, πάμε και στο Ραφ. Γι' αυτό σ' άφησα τελευταίο. Γιατί όλη η καθοδήγηση σου είχε αλλάξει την αναπνοή σου σένα. Πάμε. Ναι. Λοιπόν, όταν άρχισες να μιλάς... Εγώ. Ο Νίκος.
επειδή όπως είπαμε και πριν είναι η πρώτη μου φορά και πρώτη φορά το κάνω αυτό, ήμουνα λίγο χαμένος στην αρχή. Όταν άρχισες να λες από το μέτωπο στους ώμους, μπλα μπλα μπλα, προς τα κάτω, ηρέμησα. Όπως και η Κάθριν, ποτέ δεν έκατσα σε ένα μέρος. Όταν είπες να πάμε κάπου, έφυγα από εδώ. Πήγα πίσω μου, δεν μ' άρεσε. Πήγα μπροστά μου, δεν μ' άρεσε. Πήγα στο διπλανό σπίτι, δεν μ' άρεσε, δεν ήθελα πουθενά να κάτσω. Από την πρώτη στιγμή που ήρθαμε εδώ, πριν γίνει όλο αυτό, πριν να αρχίσουμε καν την έρευνα, κάτι με τράβαγε στην εκκλησία. Okay. Κάτι πολύ όμορφο, αλλά ταυτόχρονα ένιωθα ότι κάτι έχει γίνει γύρω από την εκκλησία. Οπότε αποφάσισα να πάω στην εκκλησία. Την ώρα που μπήκα μέσα στην εκκλησία... Ξαναπες τους παρακαλώ την εκκλησία. Την ώρα που είπες να πάμε κάπου και πήγαινα και δεν κατέληγα πουθενά και κατέληξα στην εκκλησία, εκείνη τη στιγμή ένιωθα κάτι πίσω μου, δεξιά μου. Εδώ στη γωνία. Δεν ξέρω αν ήταν απ' έξω ή αν ήταν από μέσα. Κάποιος γρατζούναγε. Ή κάτι έκανε κρίτσι. Δεν μπορούσα να καταλάβω. Δεν έδωσα βάση την ώρα, βασικά σταμάτησα να δίνω βάση την ώρα που είπες δώστε φως εκεί που είστε. Με το που είπες αυτό, άναψε η εκκλησία, γαλάζιοι τείχοι, κόσμος καθόταν σε καρέκλες και στη μέση της εκκλησίας ήταν ένας παπάς, ψηλός, 2 μέτρα, 1,90, κάπου εκεί, ο οποίος δεν μπορούσα να δω τη μούρη του, ήταν πολύ φωτεινός, έλαμπε, έβγαζε ένα φως άσπρο και τον ερώτησα 2 πράγματα. Το ένα ήταν αν είναι ήρεμα εδώ. Στην αρχή δεν μπορούσα να μου δώσει απάντηση, μπερδευότανε. Ίσως και εγώ να μπερδευόμουν και να μην μπορούσα να καταλάβω την απάντηση. Και εν τέλει μου λέει ότι πουθενά δεν είναι ήρεμα, αλλά και παντού είναι ήρεμα. Του λέω ευχαριστώ πάτερ. Το ρωτάω και μια δεύτερη ερώτηση και του λέω είναι ο κόσμος καλός εδώ, αγαπάει εδώ ο κόσμος? Και λέει, πάλι μπερδευόταν στα λόγια του και μου λέει στο τέλος, παντού λέει σ' αγαπάνε, αλλά και παντού δεν σ' αγαπάνε. Δεν ήταν ξεκάθαρος, αλλά αυτό που ήθελα να ακούσω το άκουσα. Όταν λοιπόν έφυγα από την εκκλησία και βγήκα έξω για να γυρίσω προς τα δω, δεν ένιωσα κάτι να με ακολουθάει. Απλά την ώρα που έφευγα, για κάποιο λόγο, έκανα ένα self-projection το μέρος εδώ όλο, σε 3D, POV, και έβλεπα σε αυτό εδώ το σπίτι γεμάτο καλόγριες, με παιδιά, με μωρά, με διάφορα, και στην εκκλησία να ήταν ο παπάς να έκανε μια λειτουργία. Γύρισα, έκατσα, ηρέμησα και αυτό. Okay. Ξέρω να πω κάτι. Πες το. Το οποίο μου ήρθε μετά. Όταν αυτό που έγραφα πριν, ότι την ώρα εκείνη που σου έλεγα ότι αυτή μου μιλούσε, τέλος πάντων όλο αυτό που σου περιέγραψα, μου ήρθε και μυρωδιά. Μίλησε σαν λουλούδι. Για λίγα δευτερόλεπτα. Είναι το λουλούδο για σεμί, σου ήρθε κάτι? Το αναγνώρισες? Δεν ξέρω.
Νομίζω ότι δεν είναι ανοιχτό λουλουδό. Οκ. Δεν ξέρω Ωραία. Κράτα το. τι λουλούδι είναι. Νίκο, να πω ότι νιώθω. Ότι πόσες καθοδηγήσεις έχουμε κάνει Πάρα αρκετές. πολλές. Ουσιαστικά νιώθω ότι πρώτη φορά όλες οι ιστορίες κάπως συνδέονται μία με την άλλη. Ισχύει. Ναι. Ισχύει. Εγώ έχω ανατριχιάσει τελείω. Λοιπόν, Και έβγαλα και ένα μικρό συμπέρασμα το τι μπορεί να είναι αυτή η κολονίτσα εδώ πέρα κομμένη. Τι. Τραπεζαρία. Εδώ ήταν το σπίτι του επιστάτη. Αυτό μου βγαίνει εδώ πέρα. Τραπεζαρία. Συνήθως παλιότερα τα τραπέζια τα κάνουν σταθερά. Άρα εκείνο πιστά. το δωμάτιό της θα μπορούσε να είναι αυτό που λέμε της. Αυτή τη λέγανε Πόπι. Κατερίνα. Συγγνώμη. Μπράβο. Λοιπόν, και αφού κάναμε την καθοδήγηση, θα κάνουμε λίγα λεπτά διάλειμμα, να το συζητήσουμε και ξεκινάμε την έρευνα. Ξεκινώντας την καθοδήγηση με τον Νίκο, σαν πρώτη εμπειρία και σαν πρώτη φορά που έχουμε έρθει σε αυτό το χώρο εδώ, ένιωσα αρκετά πράγματα για πρώτη μου φορά. Μας είπε ότι μπορούμε να πρέπει να ανοιχθούμε σε όποιο χώρο θέλουμε. Εγώ προσωπικά το βίωσα θετικά. Ένιωσα δηλαδή κάτι θετικό να υπάρχει στο χώρο τον οποίο βρισκόμασταν για αρχή. Κάνοντας μία δοκιμή ουσιαστικά με την Κατερίνα, θέλαμε να δούμε αν μπορώ να γίνω, ας πούμε, ο πομπός για να μπορούμε να αισθανθούμε κάτι παραπάνω. Να πούμε ότι το κάνουμε καθαρά για δοκιμή, για να δούμε και εμείς τι μπορούμε να αισθανθούμε και τι μπορούμε να νιώσουμε σχετικά με τις ενέργειες. Υπάρχουν πράγματα στο χώρο τα οποία επιβεβαιώνονται από τα μηχανήματα τα οποία υπάρχουν σε όλο το χώρο. Να εξηγήσω ότι βγήκα από το χώρο τον οποίο ήμασταν λόγω του ήχου που άκουσα και αισθάνθηκα την ανάγκη να βγω έξω. Φυσικά υπήρχαν και περαιτέρω ήχοι και το νιώθεις, δεν είναι μόνο αυτό που βλέπεις, είναι αυτό που βιώνεις, είναι η εμπειρία που βιώνεις. Αρχικά πάμε να συστηθούμε. Καλησπέρα, είμαι ο Νίκος. Καλησπέρα, είμαι ο Χρήστος. Καλησπέρα, είμαι η Κατερίνα. Καλησπέρα, είμαι η Ιωνυσία. Καλησπέρα, είμαι ο Ραφαήλ. Καλησπέρα, είμαι ο Στέλιος. Θέλουμε να πούμε ότι έχουμε έρθει εδώ πέρα με σεβασμό σε οτιδήποτε υπάρχει εδώ πέρα, οποιαδήποτε ενέργεια. Ναι. Δεν έχουμε έρθει ούτε να βανδαλίσουμε, ούτε να ενοχλήσουμε. Δεν χρειάζεται να μας φοβάστε, όπως δεν σας φοβόμαστε κι εμείς. Το EMF παίζει να είναι από το κινητό, παιδιά. Οπότε απομακρύνσου κι άλλο, Κατερίνα. Είσαι σε καλή Δεν άλλη. έχω κινητό πάνω μου. Όχι, δεν έχει σημασία. Είναι το κινητό που έχω στο TikTok ανοιχτό. Έχω βάλει ίντερνετ. Γι' αυτό στο έδειξα, Ναι. για να είμαστε και όλοι. Έχω βάλει ίντερνετ από το EMF και υπολειτουργεί τώρα και δίνει. Είναι ρηπές. Ναι, Ρηπές του. γι' αυτό ίντερνετ, ακριβώς έτσι. το έδειξα για να μην νομίζω οποιοδήποτε Ωραία. κάτι. Και αν το στρίψεις κιόλας καλύτερα να φαίνεται, να έχει και πιο καλό πλάνο. το έχω Ναι, πέρα. εντάξει, οκ. Έχουμε έρθει να κάνουμε με σεβασμό την έρευνα. Θέλουμε να έρθουμε σε επικοινωνία με οτιδήποτε υπάρχει εδώ πέρα. Μπορείτε να έρθετε σε επικοινωνία με εμάς. Αυτό που θέλω να ρωτήσω εγώ, γιατί οι ιστορίες που είπαμε συνδέονται ουσιαστικά η μία με την άλλη. Υπάρχει κάποιο πρόσωπο αυτή τη στιγμή εδώ, κάποια ενέργεια αυτή τη στιγμή εδώ μαζί μας, την οποία αναφέραμε στις ιστορίες που είπαμε. Βλέπεις τώρα, έχω το νου μου πίσω στο γαμμένο αυτό και δεν μπορώ, έχω την κάμερα εδώ και δεν ξέρω πού να πάω να τραβάω. Πήγαινε στέσο. Δηλαδή. Νίκο, μη σε νοιάζει αυτό. Γι' αυτό δεν κουστάρω το TikTok. Εντάξει, Τέλος μη σε πάντων. νοιάζει αυτό.
Αποσυντονίζουμε. Πάμε, γι' αυτό δεν την κάνετε εσείς. Άμα υπάρχει οτιδήποτε εδώ μαζί μας, μπορεί να ενεργοποιήσει μία από τις συσκευές τις οποίες έχουμε τοποθετήσει στο χώρο. Για να πούμε ότι έχουμε τοποθετήσει, γιατί κάνουμε και ένα επεισόδιο. Ναι, έχουμε Μέσα σε αυτόν τον χώρο έχω τοποθετήσει ένα catball και ένα REM-pod, το μαύρο, μαζί με μια κάμερα να το καταγράφει. Εδώ έχει ένα EMF, μαζί με αυτό που κρατάει ο Χριστάρας στο χέρι. Εκεί έχουμε βάλει ένα catball. Εκεί έχουμε βάλει άλλο ένα REM-pod ηλεκτρομαγνητικού. Εδώ είναι το Dash REM-pod που πιάνει και θερμοκρασία, την έχω αφαιρέσει να ξέρετε. Αυτό πιάνει και θερμοκρασία. Απλά επειδή είναι ανοιχτά, δεν υπάρχει λόγος να πιάνει θερμοκρασία. Γιατί θα βαράει χωρίς λόγο, ανεξέλεγκτα. Αυτό δουλεύει σε εσωτερικό χώρο. Και από εκεί έχω βάλει άλλο ένα REM-pod μεγάλο, μαζί με την κάμερα να το καταγράφει. Είμαστε εξοπλισμένοι στα πάντα, φακούς δεν έχουμε βγάλει ακόμα, ghost tube δεν έχουμε ανοίξει, δεν υπάρχει λόγος. Οπότε προχωράμε κανονικά. Χριστό, Ναι. εκεί πρόσεχε. Έχει τρύπα. Έχει τρύπα πίσω σου. Ναι, προσέχω. Πάντως, αν από την καθοδήγηση, από αυτό που μειώσαν τα παιδιά πριν, υπάρχει κάτι εδώ σε αυτόν τον χώρο ή ήρθε σε αυτόν τον χώρο μέσω της καθοδήγησης, μπορεί να μας το δείξει ακουμπώντας οποιαδήποτε συσκευή θέλει. Ή αν δεν θέλει να έρθει εδώ που είμαστε εμείς, μπορεί να είναι στα υπόλοιπα δωμάτια ακουμπώντας μια συσκευή. Ας παραμείνει εκεί για να έχουμε μια αλληλεπίδραση με απόσταση. Να το κάνουμε σαν πείραμα, θα το δείτε. Ναι. Απλό είναι και κοντά να έρθεις πριν αγγίξεις. Αυτό. Θα ακουστεί η συσκευή, οπότε θα καταλάβουμε ότι κάτι είναι εδώ γύρω μας και θα αρχίσουμε να κάνουμε τις απαραίτητες ερωτήσεις. Ας ξεκινήσει Αν είναι κάτι εδώ μέσα θέλει να ενεργοποιήσει κάτι εδώ πέρα, μακρύβεσαι. Γιατί εννοείται ότι δεν φοβόμαστε κάτι. Ενεργοποιήσει εκεί πέρα κάτι. Ή από εδώ, ή στο βάθος, ή στις γωνίες. Μάλλον ο φόβος δεν είναι από εμάς, ο φόβος είναι από εσάς, από σένα. Ναι, δεν θέλει να φανερωθεί. Εσύ παραλίγο να πατήσεις το κάτω, αλλά δεν πειράζει. Πάτε έξω. Εδώ πάω μέχρι λίγο την έξω. είσοδο Πήγαινε, μπροστά. πήγαινε. για να την ηρεμήσω λιγάκι. Πήγαινε και εσύ. Ωραία, τρεις μας. Λοιπόν, Εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση σε όποιον είναι εδώ μαζί μας. Ή σε όποια. απλά σας παρακαλώ να απομακρυνθείτε άμα είναι να μην ακούγεστε. Έχει γίνει κάποιο κακό συμβάν μέσα σε αυτό το δωμάτιο? Αν ναι, μπορείς να ενεργοποιήσεις μία από τις συσκευές. Είτε μέσα, είτε μπροστά στην είσοδο. Έχω το feeling ότι είναι από τις στιγμές που ό,τι υπάρχει από εκεί υπάρχει ένας φόβος σε εμάς τώρα. Ναι. Και λόγω εποχής σου λέει τι είναι αυτό, ποιοι είναι αυτοί. Πιστεύω πως γνωρίζουν ή βασικά καταλαβαίνουν ότι ξέρουν πράγματα που έχουν γίνει. Λόγω της καθοδήγησης, σαν να μάθαμε μυστικά. Αν ισχύει αυτό, ενεργοποίησε κάποια συσκευή. Ας και έρθουμε σε κάποια επικοινωνία που δεν βλέπω να θέλετε γενικότερα. Και Νίκο, είναι μια εποχή τότε, γιατί μιλάμε για πολύ παλιά, που ουσιαστικά υπήρχαν πολλά μυστικά και τα κρατούσαν, Βέβαια. δηλαδή σαν εφράστα. Τα κρατούσαν πάρα πολύ, δεν ήταν μια εποχή γεμάτη μυστικά. Μα άμα έλεγες το μυστικό υπήρχε κίνδυνος να σε σκοτώσουν κιόλας. Κάνουμε λάθος αυτό που λέμε. Ζούσατε τόσο επικίνδυνα με το φόβο μη σας κάνουν κακό, μη σας εκτελέσουν, μη σας σκοτώσουνε. Αν δεν πάρουμε κάποια απάντηση δεν μπορούμε να συνεχίσουμε να κάνουμε συζήτηση.
υπήρχε κάποιος τότε που φοβόσασταν, που σας κρατούσε υπό τον έλεγχό του? Το μεταξύ με το που φύγανε, νιώθω λίγο άσχημα. Εγώ το ανάποδο. Νιώθω λίγο ηρεμία. Υπάρχει μια πολύ εκοφαντική σιγή από συσκευές. Εγώ το feeling που έχω είναι ότι υπάρχει φοβία από την άλλη πλευρά προς τα εμάς. Και επειδή έχουμε ανακαλύψει, όπως είπε και ο Ραφ, πολλά πράγματα με την καθοδήγηση, και επειδή εκείνη την εποχή τα μυστικά συνήθως υπήρχαν και εκτελέσεις ή οτιδήποτε, δεν είναι τόσο εύκολο. Και δεν μιλάμε για λούπα εδώ. Εδώ δεν νιώθω τίποτα υπόλοιμα σε λούπα κλπ. Εγώ νιώθω εδώ πέρα κανονικό πέπλο, σαν να υπάρχει αυτή η εποχή, να έχουν μείνει εδώ. Σαν να ζουν ξανά. Ναι, είναι ένα continuous. Όχι λούπα, συνεχίζει κανονικότατα. Σαν να ζουν κανονικά. Είναι κανονικά στο community, κανονικά ακόμα. Επειδή μπήκε αυτό που της έκανα, που είναι το physical access, είναι ένα είδος trance. Έτσι. Ένιωσε λίγο έτσι και κάναμε κάποιο ενεργειακό. Απλά εγώ αυτό που νιώθω είναι ότι πρέπει να μας εμπιστευτούν κατά κάποιο τρόπο για να έρθουμε σε επικοινωνία, και ότι υπάρχει ένας, δύο, τρεις που είναι εντελώς απομονωμένοι από όλους τους υπόλοιπους. Ισχύει. Θα ήθελα να το δοκιμάσω αυτό λίγο με το Ραφαήλ. Μετά. Όχι τώρα, μετά. Είναι επικίνδυνα πράγματα να φαίνονται τόσο πάνω αυτά. Ναι. Υπάρχει τόση ακουστική παρηδολία έξω που σε απροσανατολίζει, ρε. Τελείως. Εν τω μεταξύ η Πόπη δεν είναι εδώ τώρα, έφυγε. Τι σου είπα? Έχει φύγει η Πόπη. Τι σου είπα? Η Πόπη δεν είναι Γιατί εδώ. κάνει ερώτηση Πόπη, λέω μη με αυθυποβάλλεσαι. Ναι, δεν είναι εδώ, έχει φύγει. Το μεταξύ, όταν Κατερίνα είπες για το όνομα και έκανε μια μικρή γράψη, δεν ξέρω, ήρθε στο μυαλό μου ένα Κατερίνα, μπήκε στο μυαλό μου. Χωρίς να σκεφτώ. Ναι. Ήθελα να το πω, αλλά Να το λες. Ό,τι νιώθεις εκείνη την ώρα θα το λες. Κατευθείαν. Αλλά η Πόπη δεν είναι εδώ. Η άλλη οντότητα, η άλλη ψυχή που... Ψυχή, ναι, entity είναι, το ίδιο πράγμα είναι. Είναι ακόμα εδώ όμως. μας παρατηρεί κάτι απ' έξω. Ωραία, ας έρθει να το χτυπήσει το μηχανηματάκι. Ας έρθει. Ναι, είναι κάτι άλλο. Ναι, δεν είναι ανθρώπινο όμως Σαν αυτό. να έχουμε ενοχλήσει πολύ στο χώρο, ας πούμε. Αυτό. Αν όντως επικρατούν μυστικά εδώ και γενικά και συγκαλύψεις και τέτοια πράγματα, έτσι κι αλλιώς δεν έχουν να φοβηθούν κάτι ιδιαίτερο, δεν θα αποκαλυφθεί κάτι, γιατί ούτε επίσημη ιστορία υπάρχει πίσω από αυτό. Δεν υπάρχει καμία ιστορία εδώ. Ακριβώς. Και μην ξεχνάμε πού βρισκόμαστε, έτσι. Βρισκόμαστε απέναντι από τον ναό του Ποσειδώνα. Μπράβο, πες το live εσύ. Ναι. Στην Ισπανία όμως. Είμαστε σε ένα Στο Ετωλό είμαστε. ενεργειακό, δυνατό Ναι. Σημείο. Πολύ. σημείο. Αυτό. Πολύ δυνατό. Ναι. Παρόλο που είμαστε όμως σε ένα τόσο ενεργειακό σημείο, ή φοβούνται πάρα πολύ ή δεν παράγουν καθόλου ενέργεια ώστε να χρησιμοποιήσουν κάτι. Ναι, γιατί ποτέ δεν υπήρχε ο λόγος να ξαναέρθουν στο physical. Δεν υπήρχε λόγος αφού υπάρχει το community, ας το πω έτσι. Μεταξύ τους. Δεν υπάρχει λόγος να αναβιώσουν κάτι, να έρθουν σε επαφή. Δεν ξέρουν πώς. Δεν φοβούνται. Και υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να μην μας βλέπουν το ίδιο Αυτό καλά, πήγα να μην να πω καταλαβαίνουν τώρα. τι γίνεται. Ναι. Όπως εμείς το ίδιο και αυτοί. Αγαπάμε. Εμείς ήρθαμε εδώ με Οπότε αγάπη. έχω να προτείνω κάτι, Νίκο και η υπόλοιπη ομάδα. Τι? Κλείνουμε το live, γιατί πρέπει να έχουμε και τα σκοτάδια μας. Ναι, το κλείνουμε το live. Ναι, ναι. ναι. Και προχωράμε πλέον στις άλλες μεθόδους Ναι, με δεν τα γίνεται. υπόλοιπα Τώρα, μηχανήματα. Παιδιά, με φως δεν γίνεται, χίλια συγγνώμη, κρατήστε λίγο κάμερα εδώ πέρα. Γεια σας στο live, καλά είδατε, καλά είμαστε, παρακαλώ. Όποιος θέλει κάνει like, subscribe. Τα φιλιά μας, γεια σας. Πιάνω το τέτοιο.
Αν και εντάξει, μου άρεσε πολύ η ενέργεια τώρα, αλλά. Ναι, όχι, δεν έχει ωραία ενέργεια αυτή τη στιγμή. Θέλω Ναι, να πω αυτή είναι ότι σαν να να είναι ξέρετε, εδώ και από μόλις εκεί, ας φύγατε, πούμε. με το που φύγατε, για μένα, γιατί ο Χριστός είπε το ανάποδο, ηρέμησα. Full. Ηρέμησες, Όταν φύγαμε εμείς. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Σαν να ηρέμησε το δωμάτιο τελείως, σαν να άδειασε τύπου. Ναι. Το ενοχλούσε αυτό που έκανα. Δεν του άρεσε. Ναι. Η Πόπη εντάξει, ήταν Ναι. ήρεμη. Το άλλο ήταν σαν να ήταν πάνω της και. Ναι, ναι, τον ενοχλεί που καταλαβαίνουμε. Μπράβο. Σαν να ήταν πάνω μου, δηλαδή πάνω Μπράβο. μου, και ένιωθα ότι ακριβώς από πάνω της ήταν κάτι που δεν τον άρεσε να μου κάνεις ερωτήσεις, σαν να είδες που δεν ήθελε κάπως να πει. Αυτό που σου είπα ότι. Σαν Που ναι. μου λέγες και σου λέγα δεν θέλει να πει, να μιλάει γι' αυτό. Δεν θέλει να μιλήσει. Ναι, δεν την αφήνει, ενεργειακά δεν την τα άφηνε, ένιωθα ναι. αυτά. Όχι σαν να μου μιλάει κάποιος, σαν η ενέργειά της μου δίνει αυτό να σου λέω. Ναι, Κατάλαβες. ναι. Πάντως κάποιος έχει πεθάνει Επίσης, από καρδιά αυτό το εδώ σημείο μέσα. εκεί θέλω να σου πω ότι Ναι. ήταν τυχαίο που κάτσαμε έτσι και γύρισα σε σένα, δεν το σκέφτηκα εκείνη την ώρα. Αυτό το σημείο που είναι το τζάκι εκεί, Ναι. είναι το τζάκι και ωστόσο κάναμε αυτό πάνω σε αυτό. Είναι έτσι λίγο. Εμένα το vibe εκεί δεν μ' αρέσει. Ναι. Το vibe αυτό. Ναι, το Ωραία. είδα και πριν που καθόμουν στην καρέκλα μου και το παρατηρούσα. Μπορεί να έχει γίνει κάτι άσχημο. μπορεί Είναι να τζάκι. γίνει Είναι ένα τζάκι. Μπορεί να έχουν καεί πράγματα. Μπορεί να έχουν καεί. Έλα μου. Επειδή η καρέκλα Γι' αυτό είναι. πήγα να σε ρωτήσω τώρα. Ναι, σε Ναι. ρωτώ. Εμένα. Ναι, τι νιώθεις, ναι, πες μου. Όχι, άλλο ήθελα να σου πω για αρχή. Τι μάθαμε? Επειδή η καρέκλα είναι ανήκει στο χώρο, Ναι, πήρα το EMF και το έχω βάλει στην καρέκλα. ναι, Κάποιες στιγμές Ναι. δίνει ναι. κάποιες ενδείξεις. Δεν το κοκκινίζει. Πώς το καταλαβαίνεις. Αναβοσβήνει. Κάνει ένα μικρό. Πολύ μικρό, ανεβόκομα. ανεπαίσθητο, Ναι. δεν είναι ότι. Από πράσινο πάει προς κόκκινο. Οκ, πάει να κοκκινήσει, αλλά δεν κοκκινίζει. Ναι. Όχι. Η καρέκλα ήταν εκεί. Η καρέκλα είναι του χώρου. Ναι. Την τοποθετήσαμε εμείς εκεί. Εγώ την τοποθετήσα. Εσύ, εντάξει. Εσύ ένιωσες άσχημα όταν φύγαμε εμείς έξω. Ναι. Μπήκα μέσα στο χώρο γιατί δεν έχω μπει μέσα στο χώρο. Τόσο χώρος είναι, Παναγία μου σώσε. Δεν καταλαβαίνω, όταν φύγαμε, εσύ ένιωσες άσχημα. Ναι, ένιωσα άσχημα, κάτι άσχημα. Πες μου εσύ, τι είσαι εσύ εδώ πέρα που δεν αφήνεις. Ανατρίχιασα τώρα. Και είναι από εδώ κάτι τώρα. Ναι. Που δεν αφήνεις τον κόσμο να μιλήσει που υπάρχει εδώ πέρα. Μμ? Είσαι ο επιστάτης. Είσαι αυτός που κάνει τα κουμάντα εδώ μέσα. Όσο και να προσπαθείς να με κάνεις να ζαλιστώ, να νιώσω άσχημα, δεν θα το πετύχεις. Εγώ θα συνεχίσω να ρωτάω και θέλω να μου πεις γιατί τους κρατάς, εκτός και αν δεν είσαι ανθρώπινη μορφή, και είσαι μη ανθρώπινη. Είσαι μη ανθρώπινη. Αν είσαι μη ανθρώπινη, ακούμπησε ένα από αυτά εδώ πέρα. Κάνω το EMF να ανάψει πιο πολύ. Ορίστε. Τόσο μας μια απάντηση. Να βάζεις. Ναι. Ναι. Μπορείς να αντλήσεις ενέργεια από τα μηχανήματα. Τόσα μηχανήματα υπάρχουν εκεί γύρω. Μπορείς να αντλήσεις ενέργεια. Μπράβο. Έτσι. Συνέχισε, απάντησέ μας. Ξανακάνε αυτό το θόρυβο που έκανες πριν που πέταξες σαν το τουβλάκι. Σαν τα κερά, αυτά είναι κεραμίδια και τα κούνησες. Ξανακούνησε άλλο ένα κεραμίδι να το ακούσουμε. Εγώ νομίζω Κατερίνα είναι αδύναμο. Πρέπει να έχεις δίκιο. Χρήστο μου, να έχεις Δηλαδή, δίκιο. ας πούμε και τώρα το EMF, ας πούμε, που άμα είσαι κάτι δυνατό, μπορείς αυτό εδώ πέρα, στο dash, Το κάτω. μπορείς στο cardboard, κοιτάξτε με, Μπράβο. με την κίνηση. Έχουμε βάλει rembot εκεί, έχουμε βάλει rembot εκεί, είναι το ίδιο ακριβώς με αυτό το πράγμα. Άμα θες να μας εκνευρίσεις, δεν το καταφέρνεις. Θες Θα να... σηκωθούμε να φύγουμε σε λίγο. Ναι. Εκτός άμα δεν θες καθόλου να επικοινωνία μαζί μας. Να
πάω από την άλλη μεριά, πας και... Γιατί αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει. Α, θες να έρθω από εκεί? Έρχομαι. Ναι. Ορίστε, εδώ είμαι δίπλα σου. Θες να κουμπίσω και την καρέκλα? Τι να κουμπάω? Ορίστε, κάντε ερωτήσεις, παιδιά. Να το. Έχω ανατριχιάσει ολόκληρη αυτή τη στιγμή. Δεν είναι, νομίζω ότι δεν είναι γυναίκα μαζί μας αυτή τη στιγμή. Δεν είναι. Αυτό που είναι εδώ μέσα, Νομίζω ότι αυτό που είναι εδώ μέσα είναι και αρκετά ύπουλο. μπράβο, και δεν είναι ανθρώπινο. Σωστά? Έχω ανατριχιάσει ολόκληρη, παιδιά. Φαντάσου ότι νιώθω ότι πώς είναι να ανεβαίνει το σάλιο σου και να θες να κάνεις σαν εμετό. Αυτό ακριβώς νιώθω. Εγώ δεν αισθάνομαι ότι θέλει να μας κάνει κάτι. Όχι, δεν θέλει να αποκαλυφθεί. Ναι. Δηλαδή αυτό που κάνουμε τώρα ουσιαστικά το προκαλούμε με κάποιο τρόπο. Ναι. Εγώ ήρθα δίπλα σου, εδώ είμαι. Θέλει να μας δείξει ότι είναι εδώ. Αλλά γιατί? Θες να πάμε σε κάποιο άλλο μέρος, σε κάποιο άλλο κτίσμα. Οι περισσότεροι είδαμε την εκκλησία. Υπάρχει κάτι στην εκκλησία. Εσύ έμενες εδώ. Εδώ που είμαστε τώρα. Δεν παίρνουμε απάντηση από κάτι. Όχι, δεν είμαι εδώ τώρα. Θα φάει μέσα σε λίγο το κάτω λίγο. Σαν να αλάφρυνε ο χώρος. Ναι. Αυτή τη στιγμή, να σου πω την αλήθεια, δεν νιώθω τίποτα. Σαν να έχει ελαφρύνει ο χώρος, Μμμ. Ναι, αλλά και πάλι ο χώρος είναι έτσι... Μπορείς να βλέπεις από εδώ πράγματα. Το χώρο, δηλαδή αρκετά μακριά. Δεν μπορώ και να δω τώρα γιατί δεν εστίασα πριν. Ναι. Αν μπορώ να πάω λίγο από εκεί. Όχι, να περάσω εγώ. Να δω λίγο από το παράθυρο κάτι. Ναι. Φίλοι. Δεν έχει λειτουργήσει κάποια στιγμή. Τίποτα. Σιγαρέτα. Ναι. Και τώρα ας πούμε πώς να γυρίσει πάνω στα Το λέω πρασινάκι. Λοιπόν, άρα εδώ το δωμάτιο αυτό, Διονυσία μου, είναι ένα δωμάτιο με μυστικά. Έτσι. Ναι. Και ο άλλος αγνάντευε, όποιος ήταν εδώ μέσα, μπορούσε να βλέπει και να επιβλέπει τι γινόταν έξω στο χώρο. Ναι, σαν να ήταν ο χώρος κάποιου, ρε παιδί μου. Δηλαδή, Για βάλτε το. το νιώθεις αυτό το πράγμα, ότι ήταν μυστικά. Ναι. Μυστικά. Ένα διάφορα. μυστικό δωμάτιο. Ναι, δεν μπορούσαν να μπουν όλοι εδώ. Σαν να ήταν κάποιο, ας πούμε, δηλαδή ο χώρος, όχι κρεβάτι, δεν είχε κρεβάτι, Ναι. ας πούμε. Σαν να λέμε, είναι ο χώρος κάποιου, Βάζουν που να κρύβει βάλεις. πράγματα, που έχει χαρτιά, που έχει διάφορα πράγματα. Ισχύει αυτό που λέει η Διονυσία, γιατί αν ισχύει, μπορείς να μας αποδείξεις πατώντας το REM pod, το catball και... Βάζω το κόστιο. Οκ. Να βοηθήσει λίγο. Ναι. Τώρα θα έχουμε και μία άλλη καινούρια συσκευή που θα βοηθήσει λίγο την κατάσταση. Να μας απαντήσει, γιατί δεν μας απαντάτε. Πήγε πάνω. Εντάξει, ακόμα είναι επειδή πήρε εδώ λίγο. Μπορεί. Αλλά δεν έχει, είναι κατευθείαν στη λειτουργία αυτή αυτό. Που το έχω. Έχει ελαφρύνει ο χώρος τώρα. Ναι. Παίζουν, εντάξει. Ναι. Λογικό. Απλώς δεν ξέρω, θα έχει κάποιος. Είναι πολύ ύπουλο. Μπράβο. Μόνο αυτό Δεν νιώθω. είναι ένα. Δεν είναι ένα. Δεν ξέρω αν είναι ένα, δύο, τρία. Κοίτα, όχι, όχι. θεωρώ ότι είναι ψυχές εδώ πέρα, όπως είπε και ο Ναι, Νίκος. ναι, Είναι είναι μια διάφορα. ολόκληρη συνοικία με ανθρώπους. Ναι, αλλά δεν είναι κακή. Είναι... Όχι. Έχει και καλούς και κακούς. Δηλαδή, ξέρεις, δεν είναι. Θες να σου πω ότι πιστεύω. Υπάρχει Ο κάτι. Νίκος. Ναι. Αυτό που πιστεύω είναι ότι στην αρχή που πρόσχε, γιατί Α, όλα αυτά ναι. κρατιούνται. Ναι. Πρόσεχε να μην Στην αρχή που ήρθαμε εδώ, νιώθαμε και οι δύο ένα Βαρύ πράγμα. βαρύ.
Δεν μπορώ να φύγω. Δεν μπορώ να φύγω, είπε. Δεν μπορώ να φύγω. Έτσι. Θέλετε να έρθετε προς τα δω να έχουμε Θα σου πω τι τέτοια ή όχι γίνεται. ακόμα? Εγώ τι νιώθω. Όχι, ό,τι θέλετε, εντάξει. Λοιπόν, Sorry. εγώ αυτό που νιώθω είναι ότι ναι, ψυχές πολλές, όπως είπε και ο Νίκος, ότι υπάρχουν ψυχές εδώ πέρα, ζουν μια συνοικία. Λες και είναι άνθρωποι εδώ πέρα, όλοι οι ψυχές δεν έχουν φύγει ποτέ. Και απλά υπάρχει κάτι σκοτεινό, Μέσα σε όλους αυτούς. μπράβο, που δεν είναι ανθρώπινο και τους κρατάει εχμάλωτους. Νομίζω ότι αυτό το βαρύ που νιώσαμε ήταν αυτό και ήταν στην αρχή εδώ. Εγώ νομίζω ότι με το μυστικό που συνδέει δεν είναι κάτι τόσο. Ας πούμε, είναι σαν να συνδέει όλους ένα μυστικό. Δεν ξέρω αν είναι το μυστικό. Εγώ νομίζω ότι είναι αυτό. Νιώθω ότι είναι κάποιος. Αλλά κάποιοι δεν ξέρουν γι' αυτό. Νιώθω ότι είναι κάποιος που σαν να επιβάλλει την, Ένας είναι, ναι. τη θέση του εδώ πέρα. Ναι. Και πάει όπου πάει και βαραίνει το κλίμα αυτό. Σωστά. Ένας είναι αυτό το βαρύ. Αλλά δεν τους ελευθερώνει να φύγουν οι ψυχές, να πάνε εκεί που πρέπει να πάνε. Τους κρατάει εχμάλωτους, τρέφεται από την ενέργειά τους. Ναι, αλλά τους θέλει κοντά. Κατάλαβες. Ναι. Τους θέλει κοντά. Αυτός είναι και ίσως ο λόγος που δεν αφήνει να πούν κάτι παραπάνω. Μπράβο, δεν άφησε την Μπορεί κόρη να να μιλήσει. φύγουν. Δεν θέλει να φύγουν. Ναι, όχι βέβαια. Ναι. Μην ξεχνάμε ότι εδώ είναι ένας πάρα πολύ αρχαίος τόπος και υπάρχουν πολλές αρχαίες οντότητες εδώ πέρα και χθόνιες οντότητες, μη ανθρώπινες, έτσι, που τρέφονται από τις ψυχές και από τις ενέργειες ανθρώπων που έχουν πεθάνει εδώ πέρα. Αυτά. Πάντως, οτιδήποτε είναι εδώ μπορεί να πάρει ενέργεια από εμάς. Από μένα προσωπικά μπορεί να πάρει ενέργεια. Δεν είναι το ελεύθερο. Αυτή τη στιγμή, όση ένταση και αν έχω, μπορεί να την πάρεις και να μπορέσεις να εκδηλωθείς, να χρησιμοποιήσεις κάποια συσκευή. Μπορείς να πάρεις ενέργεια από μένα, ουίσκι, της εποχής σου. Μπορείς να πάρεις ενέργεια από μένα και να εκδηλωθείς. Μπορείς να το κάνεις αυτό. Αλλιώς θα πάρουμε τα πράγματα και θα πάμε σε άλλο σημείο. Θέλεις να σου κάνουμε παρέα, να φύγουμε. Αν θες να σου κάνουμε παρέα, ενεργοποίησε μία συσκευή τώρα. Ακούμπησε κάτι. Μία. Και θα κάτσουμε. Έχεις γύρω-γύρω συσκευές. Εγώ απλά σου δίνω το ελεύθερο. Μπορεί. Νομίζω μπορεί, είπε. Μπορεί, δεν το βλέπω. Για κάτω, να το δούμε λίγο. Ενεργοποίησε το λίγο. Καρέκλα. Ωραία, θα πάω να κάτσω. Θα πάω να κάτσω στην καρέκλα. Άμα κάτσω στην καρέκλα, απλά ενεργοποίησέ το. Είτε από μένα, είτε από οποιοδήποτε συσκευή. Εδώ ήταν η καρέκλα. Εν τω μεταξύ, εκεί που κάθεσαι, Νίκο, πριν ακούσαμε κεραμίδι και έφυγε. Αχ, δεν είναι αυτό. Την ώρα που κοίταξα την καρέκλα ήταν αυτό. Πάρε ενέργεια από μένα αυτή τη στιγμή που κάθομαι στην καρέκλα. Πάρε όση ενέργεια χρειαστείς. Έχω αρκετή. Έχω ένταση που σημαίνει ότι έχω πολλή ενέργεια. Χρησιμοποίησα εδώ πέρα το χέρι μου και δείξουμε κάτι. Δείξε μας κάτι. Μπορείτε να καταλάβετε ότι έχουμε συνηθίσει να μας παίζουν σε τέτοιες περιπτώσεις. Το ξέρετε, το έχετε καταλάβει. Θέλετε να εκδηλωθείτε λίγο τώρα, γιατί δεν είναι κάτι εδώ συγκεκριμένο. Είναι αρκετά εδώ συγκεκριμένα. Γέλιο. Γελάτε. Και γελάτε επειδή εκνευριζομαι. Το ευχαριστιέστε. Ας πούμε μπορείτε να με κάνετε να φοβηθώ. Με κάποιο τρόπο. Έχει πλάκα. Μπορεί. Προσπάθειες. Δεν μπορείς. Μπορεί. Για δείξτε μου λίγο τον τρόπο να με κάνεις να φοβηθώ. Είναι και αυτό μια επικοινωνία.
Σου δίνω το ελεύθερο. Προσπαθήσαμε πριν, αλλά... Έχω τα χέρια ανοιχτά, μπορείς να πάρεις ενέργεια της παλάμες μου, ξέρετε πώς. Είτε να με φοβήσεις, είτε να ενεργοποιήσεις κάτι. Ακόμα γελάτε ή ακόμα φοβάστε? Θα μετρήσω από το 10 αντίστροφα. Όταν φτάσω στο 0, αν δεν έχετε ενεργοποιήσει το παραμικρό, θα μαζέψουμε τα πράγματα και θα μεταφερθούμε αλλού. Συγγνώμη. 10 9. Πριν μετρήσεις. Έχει άλλη μία καρέκλα εδώ. Μέσα, πεταμένη. Έχει και άλλη μία εδώ. Σταγόνα. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Λοιπόν, άρα μαζεύουμε και πάμε αλλού. Πού πάμε, στο διπλά. Διπλά. Πού θα περάσουμε. Εδώ, αριστερά. Αριστερά. Εδώ. Όχι, δεξιά, μέσα. Πού? Θα το κάνουμε όλο το... Απλά εκεί, δεν θα κάνω πάτη. Λοιπόν, για μπείτε μέσα τώρα που υπάρχουν φώτα. Ωραία. Ξέρω. Θα σου πω 2 και 2. Συγγνώμη. Τι έδωσες? Τι ήταν αυτό το τελείως Λοιπόν. μέσα ξεκινά. Ναι, ευχαριστώ, το ξέρω, είμαι. Από τότε που επέλεξα να κάνω αυτή την Λοιπόν, έχουμε έρθει σε αυτό το δωμάτιο το μακρόσυνο, το περίεργο. Έχει καρέκλες, έχει πράγματα. Και εδώ έχουμε τοποθετήσει κάποιες συσκευές. Συγγνώμη για την έντασή μου. Με ξέρετε όσοι με ξέρετε ότι όταν κάτι δεν πάει καλά έχω μια ένταση. Έτσι. Σκοτωμένος. Τσιτωμένος ή σκοτωμένος? Σκοτωμένος. Εδώ είναι ο νεκρός. Σκοτωμένος. Λοιπόν. Σκοτωμένος. Εδώ είναι κάτι διαφορετικό ή είναι κάτι άλλο, ας πούμε? Κάμπολ. Ευχαριστώ. Είναι κάτι διαφορετικό λοιπόν, αφού μου απάντησες άμεσα. Θέλεις... Τι μόνο το ήταν αυτό? Όχι, η Διονυσία απ' έξω. Τι διαφορετικό είναι αυτό? Θέλεις να μας πεις ένα όνομα μέσα από αυτή τη συσκευή? Ναι, οκ, έχω ανατριχιάσει χέρια, ναι, το έχεις καταλάβει. Ενεργειακά, είμαι εδώ. Θέλεις να μας πεις ένα όνομα? Αν θέλεις. Επειδή είσαι και καινούριος, όταν γίνεται αλληλεπίδραση, καθόμαστε αυτό που έλεγα στα μάξι. Γιατί εγώ τώρα έχω στο νου μου που πας. Χάνω το focus μου, καταλαβες? Δεν φεύγω. Ναι, όχι, αλλά δεν έχει σημασία, επηρεάζω. Τι εννοώ? Αρχικά είστε πάνω από 3 ενέργειες εδώ, 3 ψυχές. Αν είστε πάνω από 3,
ξανακούμπησε το catball, το μπαλάκι εκείνο με τα φωτάκια ή κάποια άλλη συσκευή. Είστε πάνω από 6, που μαθηματικά θα πρέπει να είναι το Να ίδιο. ρωτήσω κάτι εγώ, μπρο. Πίσω. Έχω κολλήσει. Με μία catball. Με μία. Έχεις κολλήσει εδώ. Ωραία. Αυτό σημαίνει υπόλοιμα. Εδώ. Δεν μπορεί να φύγει. Υπάρχει κάποιος λόγος που δεν μπορείς να φύγεις? Μπορείς να μας πεις τον λόγο? Μπορούμε να βοηθήσουμε κάπου στο να φύγεις? Είναι εύκολο να φύγεις. Αν νιώθεις ότι μπορούμε να βοηθήσουμε, ξανακούμπησε το μπαλάκι. Αν νιώθεις ότι δεν μπορούμε να βοηθήσουμε, ακούπα τη δίπλα συσκευή ή κάποια άλλη. Μπορούμε. Πώς μπορούμε? Το κάτω είναι σε ένα σημείο το οποίο δεν το κουνάει το αέρα στον τίποτα, έτσι. Ναι. Τίποτα. Μισό Ναι. λεπτό να έρθω να το δούμε. Έχω κάμερα. Μη σε αγχώνει, μη σε αγχώνει, παιδιά. Τα έχω στήσει έτσι ώστε να τα πιάνουν όλα. Μη σε αγχώνει. Αυτό, ποιος? Ευχαριστούμε. Όχι, εδώ πέρα Κάνεις τίποτα. έχουμε κι άλλο ένα Ωραία. REM-pod. Έχουμε και εδώ πέρα ένα REM-pod. Έχουμε και εδώ πέρα ένα catball. Οτιδήποτε υπάρχει και εδώ πέρα σε αυτόν εδώ το χώρο μπορεί να επικοινωνήσει και με τις ερωτήσεις που κάνει ο Νίκος. Μας έδειξε στην παρουσία σου. Εγώ θέλω να κάνω μια άλλη ερώτηση και δώσε βάση εσύ που είσαι εδώ. Catball. Λοιπόν, θέλω να δώσεις βάση. Μάγισσα. Λοιπόν, φοβάσαι κάποιον. Εκεί θα κατέληγα. Και ξέρω και ποια. Ωραία. Δεν Μόνο το του. κατάλαβα αυτό. Θα σου πω. Catball. Εσένα. Εμένα. Ναι. Γιατί? Τώρα τι ερώτηση να φτιάσουμε. Λοιπόν, το μάγισσα δεν ξέρει, δεν υπάρχει λέξη να πει τι λόγο φοβάται. Αυτό που παραπέμπει σε όλο αυτό το ενεργειακό είναι μόνη. Ναι. Ωραία. Λογικό είναι να φοβάται κάποιον που μπορεί να δημιουργήσει ένα vessel. Λοιπόν, θα ρωτήσω ποιος θέλεις να φύγει από εδώ πέρα. Ωραία, ευχαριστώ. Και να κατευθυνθεί προς την εκκλησία, να σταματήσει εδώ την έρευνα και να φύγει λίγο μακριά σου. Εγώ θα λέω ονόματα και στα ονόματα που θα λέω θα με σταματάς με κάποια συσκευή αν μπορείς, όχι με το catball, το λαμπάκι αυτό. Λοιπόν, θέλεις να αποχωρήσω εγώ από το σημείο αυτό? Ενεργοποιείς την πίσω συσκευή. Θέλεις να αποχωρήσει ο Χριστός? Δεν πρόλαβες όμως να το πεις το όνομα. Όχι, δεν έχει σημασία. Το σκέφτηκε. Χρήστος. Θέλεις να αποχωρήσει ο Ραφαήλ από εδώ? Θέλεις να αποχωρήσει η Διονυσία? Θέλεις να αποχωρήσει η Κατερίνα? Θέλεις να αποχωρήσει ο Στέλιος? Χρήστος, Διονυσία, βγαίνετε έξω. Δεν παίρνουμε κάτι απάνω. Μισό. Πάρτε το φακό μου. Πάρε. Βγαίνετε έξω, απομακρύνεστε λίγο, κάθεστε λίγο έξω. Μέχρι να σας πω. Πάρε Καθίστε καπνό, κάπου εδώ πέρα Διονυσία. μπροστά. Ναι. Πάρε καπνό, έχω μέσα φιλτράκια χαρτάκια, δώσει και ένα αναπήρα και κάθεστε έξω λίγο. Λοιπόν, Εσύ το κάνεις. όχι. Το είμαι στο αφήνω εδώ πέρα. Εσύ το κάνεις αυτό. Όχι, μόνο με χέρι αυτό πάει κοντά, δεν γίνεται μαέρα και τέτοια. Αυτό τώρα ήταν πάλι με αυτό. Ναι. Το ίδιο. Αχ, δεν μπορώ φοβάμαι. Πήγαινε από εκεί. Πήγαινε μπροστά. Πήγαινε μωρό μου, πήγαινε. Σε έχει πιάσει άγχος, πήγαινε έξω. Sorry, θα το παίξω. Θα προσπαθώ Λοιπόν, να πάρω δύο. Αυτή την τοποθεσία εδώ πέρα την είχαμε τσεκάρει από τότε που κάναμε το ξενοδοχείο από την κάτω πλευρά. Και είχαμε πει κάποια στιγμή θα έρθουμε. Ακυρώναμε. Εν τέλει ήρθε έτσι ώστε να έρθουμε μαζί με την Κατερίνα και το Στέλιο, συν τη Διονυσία και τον Ραφαήλ και τον Χρήστο. Απλά θέλω να πω ότι έγινε τέτοιο το team, λες και έπρεπε να έρθουμε αυτοί εδώ πέρα,
όπως είδατε και στο επεισόδιο. Η Διονυσία και ο Ραφαήλ είναι αρχάροι στο κομμάτι το ερευνητικό, στο πρακτικό εννοώ, έτσι, έχουν γνώσεις. Ο Χρήστος σήμερα επηρεασμένος, η Διονυσία επηρεασμένη, δυνατή όμως, οπότε έπρεπε να βγουν για κάποια στιγμή έξω, όπως το είπατε κιόλας, για να τα βάλει με μένα. Όλα καλά. Εδώ έχουμε την κάμερα αυτή. Αυτή τη στιγμή, ναι, δεν έχει το infrared, ποτέ δεν θολώνει ποτέ αυτό. Δεν μας πειράζουν, έτσι. Αυτό είπες. Όχι, το λέω γιατί. Να το, Dust Rainbot. Για να Dust φαίνεται Rainbot. από εκεί, γι' αυτό λέω. Λοιπόν, Δεν έχω όμως. δεν έχει σημασία, έχω κάμερα. Α. Στέλιο μου. Μην Δεν το ξέρω, αγχώνεσαι. sorry. Παντού έχω κάμερες. Ωραιότατος. Λοιπόν, οπότε από ό,τι είδες κρατάμε και το λόγο μας. Τα δύο άτομα που δεν ήθελες να είναι εδώ, φύγανε. Θέλεις να μας πεις γιατί δεν ήθελες να είναι εδώ? Να μας πεις μια λέξη. Για ποιο λόγο δεν ήθελες να είναι εδώ μαζί μας? Ναι, για ποιο λόγο δεν ήθελες να είναι εδώ μαζί μας? Πρέπει να μάθουμε και το λόγο. Τους φοβάσαι? Τους φοβάσαι. Τους φοβάσαι γιατί μπορεί να έχουν καταλάβει κάτι? Όχι. Είναι η πιο ευαίσθητη αυτή τη στιγμή. Παρακέντηση. Τους προστατεύει. Παρακέντης είναι χειρουργείο. Μπράβο. Γιατρός, σώζω. Ναι, προστατεύω. Άρα προσπαθείς να προστατέψεις αυτά τα δύο άτομα από κάτι κακό, κάτι άλλο. Ήθελες να φύγουν για να μην επηρεαστούν κι άλλο. Απάντησέ μου να ξέρουμε πώς θα συνεχίσουμε να συζητάμε. Ή κάποιος άλλος προστάτεψε από σένα? Να μας απαντήσει η άλλη ενέργεια. Μπορείτε να επικοινωνήσετε όλες. Το έχετε δει. Την έντασή μου την νιώθετε? Θα ήθελες λίγο να πιάσουμε αυτό που είπες στην αρχή? Αμέ, ό,τι θες, πώς να κάνεις ερωτήσεις, δεν το έχω πάρει πάνω μου. Απλά το πήρα λίγο τώρα και συνεχίστε. Αυτό, συνέχισε. Θέλω να σε ρωτήσω, γιατί την ώρα που μπήκαμε εδώ μέσα είπες τη Πώς λέξη. λειτουργεί. Πώς λειτουργεί? Το κάνει τάκ, όπως τα κουμπάς. Δηλαδή αν πας κοντά, cardboard, αν πας κοντά αυτό ενεργοποιείται και μας δίνει την αίσθηση ότι επικοινωνούμε μαζί σου. Συνέχισε. Ευχαριστούμε. Γιατί την ώρα που μπήκαμε μέσα στο δωμάτιο είπες τη λέξη σκοτωμένος? Πρέπει να συνεχίσει με ερωτήσεις για να παίρνεις απαντήσεις. Υπάρχει κάποιος σκοτωμένος μέσα σε αυτό το χώρο που είμαστε αυτή τη στιγμή? Αν ναι, χρησιμοποίησε μια συσκευή η οποία είναι σε αυτόν εδώ το χώρο. Αν όχι και θέλεις να μας δείξεις σε ποιο χώρο είναι, χρησιμοποίησε μια συσκευή στο χώρο που βρίσκεται ο σκοτωμένος. Ή μήπως είσαι εσύ ο σκοτωμένος που επικοινωνείς μαζί μας? Ή μήπως δεν θέλεις να μας πεις τι έχει γίνει? Δεν θέλει. Είσαι τσιμεντωμένος σε κανένα τοίχο? Στην εκκλησία? Πίσω από τον Νίκο? Έξω από αυτό το κτίριο? Στη γη, σε τσιμεντώσανε? Ή μήπως είναι διάσπαρτα τα σημεία σου? Οι ώρες χαμένε. Κάποια στη γη, κάποια στην εκκλησία, για να μην μπορέσουν ποτέ να σε βρούνε λόγω της εποχής. Εάν δεν θέλεις να μας πεις, ενεργοποίησε μία από τις συσκευές.
Και μου κάνει εντύπωση να ανάβει ο φακός, που ο φακός οπότε ανάβει πάντα. Άναψε. Τώρα άναψε ρε παιδιά, είναι δυνατόν. Τι λέει? Είσαι εκεί πίσω, το ρέμποτ. Είσαι εκεί πίσω. Είσαι εκεί πίσω, μπορεί να τον ενεργοποιήσεις πάλι. Εκεί στο βάθος. Ξανακούπισε λίγο τη συσκευή. Ναι, όχι, φακός είναι. Ο σκέτος. Ξανακούπισε τη συσκευή. Θέλεις να σταματήσω να κάνω ερωτήσεις εγώ? Κράτα λίγο εδώ. Διάβολος. Δεν ισχύει αυτό που λες και δεν πρέπει να φοβηθούμε με αυτή τη λέξη. Ο διάβολος δεν θα ασχοληθεί μαζί μας. Ανοιχτός είναι. Ο διάβολος δεν θα ασχοληθεί μαζί μας. Δεν ασχολείται μαζί μας. Κάτσε να βλέπω και το κάρπο του βάθους εδώ. Τα βλέπω όλα. Σε λένε. Μελίσσα. Μπάκης. Ωρα σου γα... Τι έπαθες παιδάκι, με τρόμα. Διάβολος Μελίσσα. Ποια είναι η Μελίσσα? Ποια είναι η Μελίσσα? Παιδιά, τρίχιασα. Ποια Μελίσσα, τι έγινε? Σαν να είναι ο διάολος μέσα μου. Ναι. Αλληγορικά, πάρ' το. Πω, έχω να τριχιάσω ολόκληρη τώρα. Έλα, όχι. Δεν γίνεται να πει αυτό το όνομα, μαλάκα. Δεν γίνεται να πει το όνομα αυτό σε 1000 λέξεις. Ωραία, λοιπόν. Όχι, δεν με επηρεάζει εμένα. Πάμε να... Δεν με επηρεάζει καν εμένα. Αλλά δεν μπορεί να παίξει. Παίζει με το μυαλό μου αυτή τη στιγμή. Ναι, πες με σαν Παίζει να. ξεκάθαρα με το μυαλό μου τώρα. Ναι. Sorry που κάθομαι. Όχι, κάτσε ελεύθερα. Έχεις καταλάβει ότι με επηρέασες. Με επηρέασες. Απλά με βάλεις σε σκέψεις. Σωστά. Θες να με βάλεις σε σκέψεις? Ποια είναι η Μελίσσα? Για εξήγησέ μου μιας και ξέρεις. Ποια είναι η Μελίσσα? Θα μπορούσε να πει Μαρία, Άννα, Στέλλα. Ναυγοδονόσορας, ναι, κάτι άλλο, εντάξει. Γιατί το τσιτώνεις τον Νίκο? Προσπαθεί, ξέρει πως... Σύμφωνος. Σύμφωνος. Είσαι σύμφωνος. Νικό, ήχος από τα πόδια σου. Τι ήχος από τα παιδιά? Πολύ ήχος από τα πόδια. Εντάξει το κόπο. Άστον, άστον. Τι μου λες τώρα ρε Στέλιο? Χαλάρωσε. Breathe. Μήπως σε λένε Γεράσιμο? Γιάννη. Μήπως το επώνυμό σου είναι Παπαθεοχάρης? Μάλιστα. Προσπαθείς να με καταλάβεις ή προσπαθείς να με καταβάλεις, να με επηρεάσεις σε κάτι? Τι αυτό ήτανε? Μου έδωσε ένα hit και έφυγες, τέλος, να ασχολείσαι? Είσαι ακόμα εδώ? Βιβλίο. Σαν έχει το βιβλίο. Δεν μπορείς να με διαβάσεις. Είσαι ακόμα εδώ. Αν είσαι εδώ, ενεργοποίησε κάτι. Ενεργοποίησε κάτι μέσα. Ευχαριστώ. Είσαι εδώ. Απλά μας παρακολουθείς και δεν θες να συμμετέχεις και τόσο. Γιατί ακόμα με διαβάσει ένα βιβλίο. Προσπαθεί να μάθει πράγματα για μένα. Τι μπορείς να μάθεις πράγματα για μένα? Τι άλλο μπορείς να πεις για μένα? Βρήκες. Να το πάψω εν ειρήνη. Καλά, εντάξει. Ποτέ. Με και καλά με προκαλεί τώρα να με φοβήσει. Δεν είπε πριν ότι θέλει να με φοβήσει? Ναι. Άρα σκέφτομαι. Δεν είσαι ανθρώπινη ψυχή, σωστά? Υπάρχει περίπτωση να ήταν εδώ άτομο το οποίο λεγόταν Μελίσσα και ο χαρακτήρας καμία της να σχέση. ήταν αρκετά κακός. Θέλω να δω αν δουλεύει το ρέμποντ αυτό, μισό. Εντάξει. Όχι, απλά τώρα θέλει να παίξει με τον Νίκο. Θες να παίξει με τον Νίκο, έτσι? Εμένα δεν μου απαντάει εμένα, ναι, το βλέπετε.
Ναι, γιατί μάλλον ο Νίκος είναι πιο τσιτωμένος, οπότε μπορεί να είναι πιο Ναι, εγώ είμαι πάρα πολύ. ενεργειακό. Τώρα αυτό το vibe που λένε πρέπει να φεύγει έξω από το κτίριο. Ναι, εγώ δεν είμαι. Εγώ είμαι πάρα πολύ ήρεμη. Ραδιόφωνο. Θέλεις το ραδιόφωνο, το Spirit Box. Λες και ξέρεις τι είναι. Θέλεις να πάμε στην εκκλησία? Τι είναι αυτό? Τι, κάποιοι κάποτε πέρα κάνουν κάνα παρτάκι. Άστο. Άστο είπε. Άστο. Γιατί είπα στην εκκλησία, αν θέλω να πάμε στην εκκλησία. Τι να μην πάμε στην εκκλησία? Δεν θέλεις να πάμε στην εκκλησία? Φοβάσαι κάτι? Φοβάσαι κάτι για να πάμε στην εκκλησία? Δεν μπορείς να μας ακολουθήσεις εκεί? Κάτσε, παρεμποδίζει, Ή μήπως θες να πάμε στην εκκλησία? Γιατί είπες άστο. Αν δεν λέει αρλούμπες στον Ghost που μέχρι στιγμής δεν έχει πει αρλούμπες βασικά. Σήμερα είναι το πιο legit από όλες τις φορές. Δεν γίνεται να πει αυτό. Έχεις καταλάβει ότι δεν με έχει επηρεάσει αρνητικά, δεν υπάρχει αυτός ο κόμπος στο μάχη, δεν με έχει ενοχλήσει καθόλου. Το ξέρεις. Απλά μου έκανε εντύπωση πώς βρήκες το συγκεκριμένο όνομα. Άρα είσαι έξυπνο. Είσαι ευφυή ψυχή. Με διαβάζεις. Μπορείς να καταλάβεις στο μυαλό μου τι σκέφτομαι. Βλέπεις ότι κάνω βόλτες γύρω-γύρω τώρα και σκέφτομαι συνέχεια. Sorry. Πάω πάνω κάτω, επηρεάζεις και... Τραγουδό. Τι είπε? Τραγουδό. Επηρεάζεις και την υπόλοιπη ομάδα. Τη μία την φόβησες ήδη και... Ευχαριστώ. Τον Χρήστο, ο Χρήστος είναι πιο επηρεασμένος γενικά. Τον έβγαλες εκτός. Έχουμε εδώ πέρα... Κλείστε το. Δεν θα το κλείσουμε γιατί εγώ τώρα διαβάζω εσένα. Τώρα προσπαθεί να επηρεάσει εδώ και ώρα το Στέλιο που να μου λέει εμένα για τα βήματα, το τι κάνω. Έτσι, το έχεις καταλάβει. Η Κατερίνα είναι σε κόντρα και έχει το Ραφαήλ ο οποίος είναι πιο πρώτη φορά καθαρό στο μυαλό γιατί δεν ασχολείται με αυτά και δεν μπορεί να τον επηρεάσεις. Οπότε επηρεάσεις εμένα πρώτα, μετά την Κατερίνα και μετά τον Στέλιο. Σε διάβασα καλά? Έμαθα πράγματα για σένα τώρα ή κάνω λάθος? Ή δεν θες να μου πεις? Τι χρονιά είναι? Άσε ρε! Τι χρονιά είναι? 1871. Ευχαριστώ. Ψάχτε το λίγο το 1871 μετά που το είπα τυχαία. Εντάξει. Ναι, θα το ψάξουμε στο ίντερνετ. 1871. Τα παιδιά δεν τα ήθελε στο χώρο. Τους άλλους δύο σκόπιμα. Η εποχή του είναι. Η εποχή του είναι. Η εποχή του είναι. Ποιανού? 1871, με αυτό που μιλάμε. 1871. Είναι η εποχή σου είναι που πέθανες. Είναι τότε που πέθανες. Ωραία. Δεν είμαστε το 1871. Είμαστε πολύ πιο μετά εμείς στο μέλλον. Μην μπερδεύεσαι. Γι' αυτό δεν μπορείς να μας κάνεις κάτι. Είμαστε το 2024. Έχεις πεθάνει πολλά χρόνια. Εκεί που βρίσκεσαι δεν μπορείς να μας κάνεις κάτι. Αδελφοί. Τώρα αυτό να το πάρω προβλητικά. Κίνδυνος. Κίνδυνος. Ναι, Είναι ο τα Νίκος παιδιά. και τα παιδιά τα υπόλοιπα. Ναι. Αυτή είναι κίνδυνος. Ναι. Ή ένιωθες κίνδυνο και κρύφτηκες εδώ? Κίνδυνος που ερχόμαστε. Ναι, ναι. Πάμε στο κλεισάκι. Πάμε στο Κλείνει κλεισάκι. το φως. Ναι. Πάμε στο κλεισάκι. Μου λέγε να πάμε. Θα έρθεις στο εκκλησάκι μαζί μας? Μπορείς? Ωραία. Μαζέψτε τα πάντα. Πάλι ανάψτε ένα στο φως. Άναψα. Κάτσε στο κλεισάκι. Ωραία. Πάμε στο εκκλησάκι και είπε ότι μπορεί να έρθει μαζί μας. Και ξανά άναψα. Ωραία. Κλείστε τα. Πάμε. Πάρε το παππού. Θα μπορούσα να ανάψω εγώ το έτσι. Να το αφήσω να... Πόλεμος. Πόλεμος. Επί πολέμου. Το 1870 κάτι εδώ δεν είχαμε πόλεμο.
Είχαμε, φίλε. Το 1871 μου είπε. Ναι. Δεν είχαμε φίλιο. Θα τα βρούμε, θα τα βρούμε. Μήπως δεν ήθελες να πεις 20 Τα βάζω όλα στη βαλίτσα, πάμε. Ήρθαμε λοιπόν τώρα στο εκκλησάκι να κάνουμε λίγο έρευνα και εδώ, όσο μας το επιτρέπει ο χώρος. Θα κάτσει έξω ο Χρήστος, ο Στέλιος και η Κατερίνα για αρχή. Ωραία, ευχαριστούμε. Και θα μείνει η Διονυσία με το Ραφ να κάνουμε λίγο έρευνα εδώ. Θα κάνεις εδώ, Εγώ τραβάω με την κάμερα. Νίκο, Ωραία. 5 δευτερόλεπτα είναι. Στο 1 λεπτό. Τι εννοείς? Έχεις αλλάξει το δρόμο. Ναι ρε μπρο. Sorry, Αλέξο. Πάμε. Λοιπόν, Μακρύτερα. Κάποιος πρέπει να πάει μακρύτερα. Πού μακρύτερα? νομίζω εννοεί από την καρέκλα. Γιατί τι Πού μακρύτερα? Θες να μην κάτσουμε στην καρέκλα? Ναι, το ποδί σας εδώ, αυτό είναι. Να. Μακρύτερα από το ιερό. Ναι. Σωστό. Και αναβοσβήνει και ναι. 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 Λοιπόν, έχουμε πάει σε δύο μέρη. Ένα χώρο ο οποίος ήταν πολύ ανοιχτός, το οποίο μας είπες πως είναι κάποιος εκεί και δεν σε αφήνει, που αυτό εν τέλει ήταν για τον επόμενο χώρο. Ευχαριστώ. Για τον επόμενο χώρο που μας είπες τη λέξη σκοτωμένος μόλις μπήκαμε μέσα. Ο Νίκος, με το που ακούστηκε αυτή η λέξη, ανέβασε λίγο την έντασή του και λίγο σαν να το επιτέθηκες. Διώξαμε κάποιους στο δωμάτιο. Ευχαριστώ. Μείναμε λίγα άτομα, αυτοί που ήθελες εσύ να μείνουν, ώστε να έχεις μια επικοινωνία μαζί μας. Και δεν μας έδωσες πολλά να καταλάβουμε. Θέλεις να μας βοηθήσεις να μας πεις τι περίπου έχει γίνει σε αυτόν εδώ τον ναό και τι, εάν θες, να μας πεις τι μυστικά είναι αυτά που κρύβει αυτός ο ναός. Ναι. Είναι ναι. Ναι. Ωραία, θέλει. Θέλεις να χρησιμοποιήσεις τη συσκευή με τις λέξεις να μας πεις κάτι για αυτόν τον ναό.
Υπάρχει κάποιο μυστικό το οποίο κρύβεται μέσα στο ιερό? Το οποίο τον Κώστη που έχει σοπάσει. Και πριν ήταν ο Φακός και του λέει τον Κώστη. Τώρα είναι ο κόσμος. Ναι. Κάτι υπάρχει μέσα στο ιερό. Θα ήθελες να μπω μέσα στο ιερό? Αν όχι, άναψε το φως. Αν ναι, άναψε το φως. Υπάρχει κάποιος λόγος που υπάρχει μια καρέκλα μέσα στη μέση του ναού? Έρχεται κάποιος εδώ. Θα ήθελες να μου πεις κάτι για σένα? Άστεγος. Άστεγος. Είσαι από την εποχή που ήταν ένας επιστράτης, ένας Παπαθεοχάρης. Παπαθεοχάρης. Κάτι δεν πήγε το γράψει, αλλά δεν τα λέω. Και ήσουν άστεγος. Χρήστο, έλα μέσα λίγο. Συνεχίζεις. Ναι. Έλα κάτσε εδώ, δίπλα μου. Πού? Εδώ. Ήσουν άστεγος και ερχόσουν εδώ για να ερεμήσεις το κεφάλι σου. Κοίτα εδώ τώρα τι γίνεται. Λέω να... Θέλω να φύγω. Μόλις είπα το Χρήστο να μπει μέσα, κοιτάξτε πως κάθεται. Ναι, αυτό το πράγμα και μέσα με πια να κάνω τέτοιο. Κατευθείαν. Να, Λες και ναι. πήγε σε εκκλησία είναι. Ναι, μπαίνει σε τέτοιο. Χρήστο, τι έγινε. Εγώ όταν είμαι σε εκκλησία Κλείνεις κατάσταση. τώρα. Καλά είναι. Μάλιστα. Από πού να φύγεις? Φλόγες. Ναι. Στέλιο, Κατερίνα, έλατε κι εσείς μέσα να κάνουμε αναβίωμα και καλά ότι έχει κόσμο η εκκλησία. Ρίξανε φλόγες σε αυτόν εδώ το ναό. Καθίστε έτσι σαν να μπαίνει στην εκκλησία με τα χέρια όπως κάθεται ο Χρήστος. Είσαι σε φλόγες. Έχουμε έρθει όλη η ομάδα μέσα. Μπορείς να νιώσεις όπως κάποτε στην εκκλησία που μπαίνανε πιστοί και προσευχόντουσαν. Φυσικά και έχουμε έρθει με την καλύτερη διάθεση. Βέβαια, ένας πιστός δεν θα καθόταν ποτέ όπως κάθεται ο Στέλιος τώρα. Αλλά μπορείς να καταλάβεις τι εννοώ. Έχουμε έρθει με πολύ καλή διάθεση, με πίστη κάποιοι. Αληθής. Αληθείς, μπράβο. Δεν έχουμε δόλο, δεν έχουμε κακία, δεν πάμε να βγάλουμε κάτι αρνητικό. Οπότε, με σεβασμό και μόνο στον χώρο, και αν κάποιος δεν πιστεύει από την ομάδα, πάλι έχει τον απαραίτητο σεβασμό, μπορείς να καταλάβεις το λόγο που έχουμε έρθει. Απευθυνόμαστε καθαρά σε κάποιον που έχει απεβιώσει και όχι στα θεία. Άντρας. Αυτό. Σε αυτόν που έχει απεβιώσει, που σκοτώσανε, σε αυτόν απευθυνόμαστε και όχι στα θεία. Σου δίνουμε τη δυνατότητα λοιπόν να επικοινωνήσεις μαζί μας. Με όλο το σεβασμό. Συνεχίστε. Μα κάνουμε και εμείς ερωτήσεις. Άμα, ένας με κενό. Εδώ, σε αυτόν εδώ το χώρο. Καταρτήριο.
Καθαρτήριο. Ξέρεις, ήθελα να κάνω ερώτηση. Τι? Άμα σε αυτόν εδώ το χώρο είναι το σπίτι του. Σου απάντησε. Ευχαριστώ. Αν μας ακούς, Πάτερ, θες να βγω. Προσβεβλημένος. Ναι. Ναι. Θέλω- Γιατί? Γιατί είναι ιερός χώρος. Λογικά. Ναι. Εντάξει, εγώ πάτε βγαίνω έξω. Ναι. Και σταματάμε εδώ πέρα. Θα κάνουμε μόνο λίγο έστες. Οκ. Εντάξει. Γιατί Ναι, ναι. νομίζω ότι το νιώσετε ότι δεν πρέπει, έτσι. Το νιώσαμε και σου είπα και όταν ήμασταν πάνω, που σου είπα ότι όταν έφτασα μέχρι εδώ, ενώ μπορούσα να πάω με τη φαντασία μου που ήθελα, για κάποιο λόγο από εδώ και πέρα δεν άφησα να πάω. Ευχαριστώ. Αυτό. Μπράβο. Εντάξει. Έλα. Εντάξει, καλά. Άλλο το Εντάξει. λέω. Εντάξει είμαστε. Εντάξει. Λοιπόν, έχουμε πει ότι σε εκκλησίες και σε νεκροταφεία, όπως το είπαμε και στο intro, δεν κάνουμε έρευνα. Είναι καθαγιασμένοι χώροι, ιεροί χώροι. Εδώ είναι ένας βεβηλωμένος χώρος, κατεστραμμένος, αλλά όπως διαπιστώσατε, δεν πάβει να υπάρχει αυτό το ενεργειακό, το καθαγιασμένο που σαν σου λέει μη το κάνεις βρε αδερφέ. Μπορεί να μην είναι σε λειτουργία, αλλά μη το κάνεις. Δηλαδή κάθε φορά που λέμε άντε θα το κάνουμε, σου λέει μη το κάνεις. Στο λέει. Και από ό,τι είδατε μας το είπε. Οπότε δεν κάναμε και ιδιαίτερη έρευνα εδώ. Ξεκινώ. Πάτησες ρέκολα, εντάξει. Έχεις χαρά πολύ. Είσαι χαρούμενος. Αυτό το πράγμα. Ζείτε σε αυτήν εδώ την περιοχή, ζείτε σαν μια λούπα που εδώ πέρα σε αυτήν εδώ την περιοχή. Τίποτα δεν μπορείς να φτιάξεις. Με τραγούδια. Τι τραγούδια. Πολύ ακριβό. Με διάφορα. Χαρισματικός. Είναι κάποιος από εσάς χαρισματικός. Έχει κάποιο χάρισμα. Πολύ ακριβώς. Ποιος είναι χαρισματικός, εμείς, κάποιος από εμάς. Ναι. Εμάς που είμαστε εδώ. Όχι. Δεν παίζει έτσι. Λίγο πιο σιγά. Ξέρεις. Εγώ. Πάτερ, είσαι μαζί μας. Εσύ είσαι. Εγώ είμαι μαζί σας. Εγώ. Με όποιο σώμα να είναι. Μ' αρέσει. Τι σου αρέσει. Μέσα. Να ξέρετε, πολλές φορές κάνουν και συζήτηση μεταξύ τους στο έστες. Επέστρεψε. Αυτός που ήταν κάτω. Τόμα. Ναι. Ήταν ο Φραν. Ναι.
Μπορώ. Έχετε κάνει κάτι κακό σε κάποιον άνθρωπο εδώ πέρα? Δεν μπορείς να ξέρεις. Εγώ δεν ξέρω, εσείς όμως ξέρετε. Κοίτα πίσω. Μην κοιτάξεις, κοιτάω εγώ. Όλα εντάξει. Πίσω μου έχει γίνει κάτι κακό? Κοίτα πίσω στην ιστορία. Μπορεί. Πίσω από τον Νίκο. Τον εαυτό σου. Πρόσεχε. Το 1871. Ρίγος. Γιωργάκη. Γιωργάκη. Εμένα μου πιάσε Ρίγος. Το 1871 σου λέει κάτι? Με δυο. Πώς τους λένε? Την ευλογία. Την ευλογία στον Πάτερ μιλάνε. Πάτερ, είχες πολλούς πιστούς αυτήν εδώ την... Είχες πολλούς πιστούς αυτήν εδώ την εκκλησία. Αφού σου είπα. Σε ευχαριστώ πολύ. Υπήρχε κάποιος από αυτούς τους πιστούς Αυτοί είμαστε. που έκανε κάτι κακό και σου έχει εξομολογηθεί? Από πάντα. Πώς τον λένε? Δεν ξέρει. Πώς τον λένε αυτόν? Ποιο είναι το όνομά του? Ήταν, ναι. Μέσα. Δεν μπορείς να μας το... Αμένος. Είναι θαμμένος εκεί πέρα που έλεγα. Είναι θαμμένος εκεί που έλεγα εγώ. Είναι θαμμένος κάτω? Πάτερ, έχει γίνει κάποια αμαρτία εδώ πέρα που... Ναι. Ναι, το κορμί είναι. Περίμενα, είπες να δίνουμε χρόνο. Φέτος το καλοκαίρι. Το κορμί σου. Τι λέει ρε. Πάτερ, Μέσα. Μέσα σου. Μιλάς σε κάποιον από εμάς? Τι είπες? Μιλάς σε κάποιον από εμάς? Για εμάς? Για όλους. Όλους εμάς? Το είπα. Πάτερ, είσαι θυμωμένος μαζί Δεν μας? θες να ξέρεις. Άρα είσαι θυμωμένος Μη μαζί... μιλάς. Τι είπε? Μιλάς. Είσαι θυμωμένος μαζί μας? Ναι, μη μιλάς. Είναι. Εσύ μη μιλάς. Είσαι θυμωμένος μαζί μας? Κανένα σεβασμός. Δεν δείξαμε σεβασμό που μπήκαμε στην εκκλησία? Έχει κόσμο. Δεν βλέπετε. Απίστευτο. Μπρο, νομίζω μιλάει σε μένα. Βεβήλωση. Όχι, έχει κόσμο μέσα αυτή τη στιγμή. Βεβήλωση. Πάτερ, χίλια συγγνώμη, δεν θέλαμε ούτε να βεβηλώσουμε αυτόν τον ιερό χώρο. Ναι, το ξαναλέω αυτό που μας είπε πριν, παιδιά. Ο Θεός ξέρει. Ο Θεός ξέρει. Καλά. Δεν θέλαμε να προκαλέσουμε Το κάποιον. ξέρω. Άλλοι. Δεν λέει για μας. Άλλοι προκάλεσαν κακό. Ποιος άλλος, Πάτερ, ήθελε να προκαλέσει κακό? Περίμενε. Ευχαριστώ. Μιλάς για παλιά Εσάς. Ευχαριστεί εμάς. εμάς. Μπορούμε να βοηθήσουμε? Ναι. Πώς? Πώς? Γιατί όχι. Πώς? Πού τον έχουνε θαμμένο? Κουράστηκα. Πού τον έχουν θαμμένο? Το ξέρω. Βοήθησέ μας. Αιώνια. Πόνος. Δεν θα πει... Δεν θα πει τέτοιο. Πάτερ, θέλεις να σε αφήσουμε στην ησυχία σου μαζί με τον κόσμο που έχεις στην εκκλησία αυτή τη στιγμή?
Θέλεις να μείνουμε. Γιατί ρωτάς? Τι μου ζεις. Αφού νιώθεις, γιατί ρωτάς? Νιώθεις ότι δεν πρέπει. Νιώθω ότι σας ενοχλούμε. Ότι αυτή τη στιγμή είσαστε μέσα στην εκκλησία. Περπάτα έξω. Θέλεις να βγει ο Νίκος... Θέλεις να φύγουμε. Το είπα. Ναι, το είπε και πριν, παιδιά, εντάξει. Απόψε. Ναι. Ναι. Νικό, έλα, τέλος. Γιατί? Θέλει να βγούμε. Θέλει να σταματήσουμε. Ξεκάθαρα. Πού είπε να σταματήσει? Πού είπε ότι να σταματήσει? Θέλεις να σταματήσει ο Νικός. Ναι, το είπα απόψε, ξεκάθαρα. Βγες, περπάτα έξω. Είπες Εκεί πήγαινε στο περπάτα έξω. Ναι. Νομίζω ότι... Οκ. Δηλαδή, μόνο το που είπε περπάτα έξω, θέλεις να σταματήσει ο Νικός. Στο χώρο τον οποίο ήρθαμε σήμερα για να κάνουμε την έρευνα είναι ένας, θα έλεγα, ιδιαίτερος χώρος. Κρύβει το εξής μαγικό, το ότι δεν υπάρχει καθόλου ιστορία. Κατά πάσα περίπτωση την ιστορία προέκυψε το να φανεί μέσα από την πρώτη καθοδήγηση την οποία κάναμε. Και καθ' όλη τη διάρκεια της έρευνας, μέσα από κάποιες απαντήσεις κλειδιά τα οποία δεχτήκαμε ως ομάδα, τέλος πάντων. Είναι χώρος ο οποίος μπορεί να σε προβληματίσει πανεύκολα. Είναι χώρος ο οποίος μπορεί να σε μπερδέψει πάρα πολύ και να σου δώσει ένα σκασμό συναισθήματα. Πολύ καλή εμπειρία, ωραία εμπειρία. Είναι μέρος στο οποίο πραγματικά μέσα μου τρώγω το να ξανάρθω κάποια στιγμή στο μέλλον, είτε με τη συγκεκριμένη σύσταση της ομάδας είτε και με διαφορετική σύσταση, γιατί είναι μέρος στο οποίο κάθε λεπτό έχει να σου δώσει και κάτι διαφορετικό. Α, το έχεις βάλει έτσι. Το ξαναξεκίνησα το. Τέλειο. Κάτσε, άρα ξεκίνησα. Όχι, εσύ δεν κάτσεις. Εγώ θα κάτσω. Το παρακάνουμε, λες. Τα αφήνω, παίρνετε άφηση αμαρτιών γιατί δεν το έχετε ξανακάνει. Απλά εγώ στα μάνα έκανα το σταυρό μου, βγήκα έξω και εγώ πιστεύω. Οκ. Συγγνώμη, να πάω να κάτσω κοντά να τον ακούω καλύτερα. Κάτσε. Δεν θα πρότεινα μπροστά στην είσοδο. Όχι, Στα πλάγια, ναι. Ναι. Όπως κάτω στις εκκλησίες. Ναι. Φίλε μου, βάζει εκκλησιαστικά. Κλείστο να. Κλείστο, έλα. Ας το βγω με το φως. Ιδιαίτερη ευλογία. Εντάξει. Βίωσε ο άνθρωπος. Εντάξει. Ναι, μεταξύ δεν καταλαβαίνει τι λέμε εμείς έξω και λέει «Ρε μαλάκα μου, βάζει εκκλησιαστικά». Τι θέλεις να σε βάλει, καρδούλα μου. Με τρομάζει, λέει. Πάπα, με ξέρεις, αυτός τώρα βίωσε φοβερή. Εγώ σε εκκλησία δεν θα το κάνω. Το σταματάω, Νικό, έτσι. Βέβαια, λέω παιδιά να ακούτε. Βλέπεις. Γιατί τι είπε. Σε εκκλησία Να ακούτε.
ξέρεις κλειστή στάση σώματος. Είπες ότι τα έχεις στο μυαλό σου. Τι έπαθες τώρα? Δίνει Περιμένετε, χρόνο, παιδιά, τελειώσα. για το βίντεο. Το κόψε ράψα. Μου πείτε πώς θα κάνω τη δουλειά μου. Συγγνώμη κύριε Χριστό. Πλάκα. Λοιπόν. Εγώ είχα επηρεαστεί. Αυτό που έκανε σαν σταυρός. Ναι. Ναι. Πάμε παρακάτω. Μισός ήταν εδώ, μικρή. Ναι, εντάξει. Οκ, το ακούω. Λοιπόν. Στην καθοδήγη δεν θα πέτεις τη τάπα. Έχω κάνω σαρδάμ. Πολλά. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πάρα πήγα, δεν μπορώ με μαλάκα. Μαλάκας. Κατέβασε ταχύτητα, σβήσει air condition και πάμε. Όχι, κάνω σαρδάμ. Πολλά. Πρέπει να. Μπαταρία της Sony, Ναι. Αρχίσαμε με την καθοδήγηση του Νίκου. Εγώ εκεί επηρεάστηκα πάρα πολύ. Εκεί που με πήγε η καθοδήγηση, στον άνθρωπο που είδα μέσα στην εκκλησία, και όλο αυτό με επηρέασε στο υπόλοιπο της έρευνας, και όπως είδατε ουσιαστικά στο ένα κομμάτι της έρευνας με πέταξε, μου είπε βγες έξω πριν καν πει ο Νίκος το όνομά μου, και στο τελευταίο κομμάτι της έρευνας στην εκκλησία μας είπε ξεκάθαρα ότι έπρεπε να σταματήσουμε και στο έσταση που έκανε ο Νίκος, και έτσι μαζί με όλη την ομάδα πήραμε την απόφαση ότι δεν έπρεπε να συνεχίσουμε την έρευνα στο κομμάτι της εκκλησίας. Τι λέμε τώρα? Λοιπόν, Εσύ εδώ. εγώ εδώ. Το κάνουμε λίγο μπαμ μπαμ γιατί έχουν τελειώσει οι Ναι, μπαταρίες πάμε, στο outro. Από ό,τι βλέπετε είμαστε. Κάτσε, κάτσε εκεί. Είναι στα μάξι η Κατερίνα, την έχει επηρεάσει λίγο η τοποθεσία. Είμαστε τετράδα. Η Κατερίνα στο αυτοκίνητο. Ο Χρήστος πούλεψε, έφυγε. Ναι, πρέπει να φύγει. Πρέπει να πάω να ξεκουραστώ. Θέλω να δουλεύω αύριο. Αυτό δεν έβρε το παλικάρι. Κλασικός Χρήστος, βοήθησε πάρα πολύ στην έρευνα σήμερα. Δεν έκανε τίποτα. Τα παιδιά εδώ, το κινητό αυτό και είναι κάτω. Τέλος πάντων, μην δίνετε σημασία. Όχι, δεν δώσουμε σημασία. Το δικό μου είναι. Ναι, ωραία. Το δικό μου. Από ό,τι είδατε, γίνανε κάποια πραγματάκια. Είδατε και τα voice over τι εξηγήσαμε λίγο εδώ στην τοποθεσία, στον χώρο, στην εκκλησία, καθαγιασμένη. Δεν μας άφησε, βγήκαμε έξω. Το κάτω μέρος, ένα περίεργο σύμπλεγμα πραγμάτων με επιτέθηκε εμένα. Μιλήστε. Εδώ, στους καινούργιους. Ναι, εντάξει, νιώσαμε πάρα πολύ ωραία και περίεργα ταυτόχρονα. Να πούμε ότι και η Κατερίνα και όλα τα παιδιά βοηθάνε πάρα πολύ ενεργειακά στο να μπορούμε να βλέπουμε πράγματα και να νιώθουμε πράγματα. Είναι απόλυτα μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία για όσοι μπορούν να την κάνουν και έχουν την τύχη αυτή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νίκο, που μας έφερες μαζί και θα μας ξαναφέρεις Τι γαμίσαμε. στις έρευνές γαμίσαμε. σου. Είναι μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία και ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Θα γίνει χορηγία από τα Μικέλ. Μικέλε Γάρη. Εγώ Θα δεν τη λέω- βρείτε στα Μικέλ στο εργάλειο. Καφεδάκια, ξέρεις. Εσύ τι. Εγώ δεν λέω τίποτα. Ό,τι είπα να πω το έχω πει. Ναι. Τα ξανάρθεις τελικά. Πες μας την εμπειρία σου, πώς ήταν? Πώς έτα. Ρε φίλε, να σου πω κάτι. Φοβάμαι. Είχαμε το Α, είναι αδερφός του Θόδωρα, να ξέρετε. Του Θόδωρα με το μουσάκι, του Λατίνου εραστή, αυτού με την καράφλα, ο αδερφός του είναι. Λοιπόν, άκου να δεις. Φοβάμαι, αλλά ταυτόχρονα δεν μασάω. Καλό σου βράδυ, τα λέμε στο Καλό επόμενο βράδυ. επεισόδιο. Γεια σας, ναι, Δεν γεια μας σας, ναι, άκουγα. γεια σας, γεια σας. Ό,τι Γεια είπα. σας, γεια σας, γεια σας.